Γεια χαρά! Καλή εβδομάδα σε όλους. Λοιπόν, 2-15-2-15-16-97, 2-15-2-15-16-97 για το σταθερό και για το κουνητό 6-9-77-159-700 για τους φίλους που καλούν από το εξωτερικό ή για κάποιους άλλους οι οποίοι είναι στο σπίτι και δεν θέλουν να χρεωθούν. Υπάρχει η ευκολία του Viber σε όλους και μπορούν να μας καλέσουν. Καλησπέρες στους φίλους και στις φίλες που μπορεί να μας ακούνε. Στο φίλο μας ο Γιάννη από Σαρλό. Γεια σου Γιάννη φίλε μου, πιστός στο ραντεβού κάθε μέρα. Να πω ότι έχουμε ξεκινήσει την εκπομπή. Θα ήθελα να παρακαλέσω όλους σας να κάνετε like κατά τη διάρκεια της εκπομπής, να κάνετε subscribe, είναι πολύ σημαντικό, να ακολουθείτε το κανάλι, να το κοινοποιείτε. Πάρα πολύ σημαντικό για να μπορούμε και εμείς να συνεχίζουμε, να γινόμαστε ακόμα πιο γνωστοί, περισσότερο, να μας ακούνε κι άλλοι, να βγαίνει το βίντεο σε όσους περισσότερους κάνουν αναζήτηση για το Γεωργίου στο YouTube και να μεγαλώνει η παρέα. Αυτό θέλουμε, να ξαναγίνει η μεγάλη παρέα αυτή η οποία ήταν στο ραδιόφωνο. Πολύ δύσκολο αυτό το εγχείρημα γιατί δεν έχουμε το ραδιόφωνο, δυστυχώς το YouTube περιορισμένο, δεν το ξέρουν όλοι, δεν το χρησιμοποιούν όλοι. Αλλά μας δίνει αυτή τη δυνατότητα να είμαστε ελεύθεροι και όχι πολυερκημένοι. Πάμε απευθείας στις γραμμές. Καλησπέρα στο φίλο. Καλησπέρα. Έλα ρε. Έλα ρε κεντρινό μαύρε. Τι έγινε. Τι κάνεις. Καλά εσύ. Καλά. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Τι, και τώρα με πιάσεις που ήθελα να πω για την 12η αγωνιστική για τα αποτελέσματα. Οκ. Okay. Πες και μιλάμε. Όχι. Μιλάμε. Έλα. Πάμε. Okay. Πάμε. Λοιπόν, πάμε. Τούμπερ λαμπρός στην οδηγή, έτσι. Από το στόμα μου το πήρες και εντάξει, πες εσύ αυτά που θες να πεις, θα πω εγώ μετά αυτά που θέλω. Κοίταξε, είδαμε μια εκπάλη που έχεις ξαναπεί και εσύ στο Γεωργίου Κλαμπ, δυστοκία, 7 ευκαιρίες, ένα γκολ. Στο 10 κινδύνευσε η ΑΕΚ σοβαρά με του Παμλίδη το δοκάρι. Και από εκεί και πέρα στο δεύτερο έπεσε και λίγο πήρε τα πάνω του ο ΠΑΣ που έδειξε νεύρο στο δεύτερο ημίχρονο. Εγώ έχω να πω κάτι. Ακούω πολλούς αεκτζίδες, όταν θα παίξουμε λέει πλήρης, τότε λέει θα δείτε την ομάδα. Και εγώ χθες κάθισα και είδα το παιχνίδι εκεί με ένα φίλο μου. Βασικά το είδα άλλο το μάτς. Είδα από κάποιο σημείο στο πρώτο ημίχρονο και στο δεύτερο. Ναι, οκ. Και το πρώτο πράγμα που μόλις έκλεισα, ξέρω και εγώ και έφυγα, το μόνο που μου έμεινε ήταν ο Τζούμπερ. Και άντε άλλη μία, γιατί ήταν, σε έπαιρνε ο ύπνος λίγο στο παιχνίδι, να πω την αλήθεια. Δηλαδή εμένα. Ήταν λίγο κουραστικό. Δεν ξέρω εσένα αν σε κούρασε. Ναι, υπήρξε υποτονικό αρκετές φορές. Πολύ υποτονικό. Εν τω μεταξύ, τα Γιάννενα ήταν. Τα Γιάννενα προσπαθούσαν με τη δύναμη λίγο να μπορέσουν μπας και κάνουν τίποτα. Ξέρεις, με σκληρά μαρκαρίσματα και αυτά. Η ΑΕΚ πάλι αυτό το πρόβλημα που λέω είναι αγκυροβολημένο ο άλλος μπροστά και περιμένει να του την περάσουν, ξέρω εγώ, πάνω από τον τοίχο. Είναι πια δεδομένα αυτό το πράγμα. Δηλαδή, μαγκές, είναι 27 Νοεμβρίου του 2023 και έχουμε ξεκινήσει εκπομπές από το Σεπτέμβρη και λέμε κάποια πράγματα και κάποιοι συνεχίζετε να μην βλέπετε. Τι να κάνω εγώ τώρα, να πω κάτι άλλο. Και κάτι άλλο που θέλω να πω είναι εμένα αυτό που μου άρεσε χθες τα Γιάννενα είναι ότι δείξανε νεύρο, δεν το αφήσανε το μάτς. Το δεύτερο ειδικά ημίχρονο, κάναν κάποιες φάσεις. Δηλαδή είναι μια ομάδα που μακάρι και αξίζει να μείνει στην κατηγορία. Εντάξει, προπονητής δεν ξέρω κλπ. Σαν ομάδα όμως εμένα μου άρεσε που έβγαλε λίγο τσαγανό. Δεν ήταν του στυλ περιμένουμε πίσω και θα φάμε γκολ. Βγήκε λίγο μπροστά, έκανε μια-δυο φάσεις. Καλά η άμυνα μας είναι εντάξει για τα πανηγύρια, γνωστό. Από εκεί και πέρα, αυτό δηλαδή βλέπεις, μπορεί ένας φίλος που μου έλεγε χθες ότι έχουμε τη δεύτερη καλύτερη άμυνα στο πρωτάθλημα. Εμένα αυτό δεν μου λέει κάτι, δεν έχουμε άμυνα. Δεν έχουμε άμυνα. Αριστερό μπακ. Αυτό το έχουμε πει από πέρσι το λέμε. Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μας. Μην ασχολείστε με την ΑΕΚ κάποιοι περίεργοι και είσαστε μπαθείς και παίρνετε το εικοσάρικο, παίρνετε και τον τάλιρο. Λοιπόν, αυτά είναι γνωστά. Το θέμα είναι ότι εγώ είδα κάτι χθες σε όλες τις ομάδες. Και στον Ολυμπιακό το είδα το Σάββατο αυτό. Τον ΠΑΟΚ, να πω την αλήθεια, δεν τον είδα. Δεν μπορώ να έχω απόψη γιατί ούτε στιγμιότυπα δεν έχω δει. Είναι το μοναδικό παιχνίδι που δεν έχω βλεφαριάσει. Εγώ είδα ότι και οι τρεις ομάδες που παίζουν στο Europa League έχουν προβλήματα. Ναι. Δεν πας έτσι στην Ευρώπη, ξεκάθαρα. Πού πας. Και όλοι το κοινό τους πρόβλημα είναι τα λάθη άμυνα. Και η άμυνα. Τα αμυντικά άμυνα λάθη και η άμυνα. Ναι.
Λοιπόν, φήμες λένε εδώ ένας φίλος. Εντάξει, φίλε, τώρα εσύ διαβάζεις πολύ επιστημονικής φαντασίας. Για Μπρινιόλι λέει και Ολυμπιακό. Πάνω την κάνει ο Πασχαλάκης, λέει και πάει ο Μπρινιόλης. Σύντομα. Τώρα, εντάξει, είναι λίγο περίεργα αυτά, φιλαράκι μου, τώρα αυτά που λες. Η άλλη γράφα την περασμένη εβδομάδα του έχει κλείσει συμβόλαιο, ξέρω και εγώ, κάτω στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα. Εντάξει, τώρα είναι λίγο. Δεν νομίζω τώρα. Κακό το λες. Τώρα αυτό τώρα θέλω να πω κάτι πάνω σε αυτό, γιατί έχουν πέσει όλοι. Δυστυχώς σε αυτή τη χώρα που ζούμε, πάντα όλοι βλέπουμε το προφανές. Δυστυχώς. Και δεν έχουμε σκέψη να σκεφτούμε κάτι άλλο πίσω από το προφανές. Τώρα δεν έχουν πέσει όλοι στον Μπρινιόλι από χθες. Ο φίλος έπεσε η γραμμή. Α, ξαναπαίρνει τώρα εδώ. Να δούμε. Έλα, σέχασα. Έλα, πλέον, συγγνώμη. Σέχασα. Είχα θέμα, ναι. Λέω ότι όλοι την πέφτουν στον Μπρινιόλι, λέω. Όλοι την πέφτουν στον Μπρινιόλι και όλοι νομίζουν ότι όλη η ομάδα είναι ο Μπρινιόλι. Αυτό που ακούγεται σαν μεταγραφή αλλά για το εξωτερικό, να το πούμε, εγώ το έχω ακούσει αλλά δεν ξέρω αν ισχύει, είναι ότι ο Γκριεσμάν τον θέλει United. Να σου πω κάτι τώρα που είπες για United, μήπως είδες την κολάρα που έβαλε αυτός ο μικρός. Ναι, το κάτι άλλο. Πού σε ρε Καντονά, ρε Καντονά μ' ακούς, Καντονά ακούει, πού σε ρε Ρονάλντο, Ρονάλντο ακούει. Ρε εσύ την κολάρα έκανε αυτός. Πρέπει να είναι το καλύτερο γκολ, έτσι όπως το βλέπω εγώ, θα ψηφιστεί ως το καλύτερο γκολ της Premier League για 2023. Και ο μικρός από ό,τι βλέπω είναι πολύ γουστάρι, πολύ Ρονάλντο τον είδα, κάτι, όλο το στυλ του είναι κόπια του Ρονάλντο. Κάτι μετά εκεί στο κόρνερ και να δειχτώ. Ωραίο ταλέντο και θα βρούμε ωραία πράγματα εγώ πιστεύω. Καλό ταλέντο, φαίνεται ο άνθρωπος ότι ξέρει μπάλα. Εντάξει, έχει πολύ ακόμα, θα δούμε. Πάντως πέτυχε μια γκολάρα η οποία εντάξει τώρα ήταν πολύ δύσκολη. Πολύ ωραίο γκολ. Δηλαδή με αυτό ήθελα να ξεκινήσω εγώ την εκπομπή. Είχε με έκοψε ειλικρινά. Αλλά για την ΑΕΚ, τι βλέπεις τώρα στο μάτς. Τίποτα. Το κλειδί είναι με την Brighton που εγώ τον άσο δυστυχώς ευτυχώς παιδιά δεν τον βλέπω. Να πω την αλήθεια. Δηλαδή ΑΕΚ Brighton δεν το βλέπω να παίρνουμε νίκη. Είναι δύσκολο μάτς. Πρέπει να προσέξεις πολύ η ΑΕΚ, ειδικά άμυνα. Εγώ για πρώτο αποτέλεσμα, έτσι όπως βλέπω το μάτς. Ισοπαλία πιο εύκολα το βλέπω. Όχι. Εγώ το μάτς ξεκινάει από διπλό, δυστυχώς. Έτσι όπως το βλέπω εγώ, έτσι βλέπω, όπως βλέπω την ΑΕΚ, με τα ψέματα δεν γίνεται δουλειά. Δυστυχώς. Όπως και οι άλλοι. Ισχύει και για τους άλλους βέβαια το ψέμα. Δεν ισχύει μόνο για την ΑΕΚ. Θα τα πούμε τώρα με όλους. Και με όλα θα τα πούμε βασικά. Ωραία. Λοιπόν, και το Μαρσέιγ Άγιαξ είναι λίγο. Το θέμα τι θα γίνει και εκεί, γιατί αν ο Άγιαξ πάρει διπλό, λέμε τώρα, αλλάζουν τα δεδομένα. Ναι. Αλλάζουν τα δεδομένα. Μιλάμε για άλλο τελείως, για μια άλλη τελείως κατάσταση που μπορεί η ΑΕΚ να κινδυνεύσει μέχρι και να μην περάσει στο conference. Τέλος πάντων, θα δούμε. Τώρα, θα δούμε, κοντός πιθανούς αλλήλια, την Πέμπτη να δούμε. Έγινε, καλή λοιπόν. Συνέχεια. Έλα, καλή συνέχεια. Πριν πάμε σε φίλους και σε γνωστούς φίλους της εκπομπής, εγώ θέλω να κάνω ένα σχόλιο. Γιατί το μάτς που είδα, πολύ περισσότερο για τον Ολυμπιακό, ήταν αυτό του Παναθηναϊκού με τον Άρη. Αυτός ο Γιωβάνοβιτς έχει καταντήσει τόσο προβλέψιμος και κακό αυτό για τον Παναθηναϊκό. Και για ακόμα μια φορά, ο Μάντζιος, που εντάξει, όταν είχε αναλάβει τον Άρη στις πρώτες αγωνιστικές, θυμάστε ότι είπα εδώ ότι θέλοντας και μη, είναι ο προπονητής, μου θυμίζει λίγο σαν το Λεμονί. Είναι μια βερσιόν του Λεμονί. Ξέρετε, ο Λεμονής ήταν ο άνθρωπος του Ολυμπιακού. Στις δύσκολες στιγμές δηλαδή, παίρναμε το Λεμονί για να σώσουμε την παρτίδα. Στον Άρη λοιπόν, γίνεται η ίδια διαδικασία αυτή τη στιγμή. Όποιος δεν πετυχαίνει, αυτός που πρέπει να έρθει για να μαζέψει λίγο το στάβλο στο αυγιά, είναι ο Μάντζιος. Ο οποίος βέβαια, ο Μάντζιος, τον έχει μελετήσει πολύ καλά το φίλο μας τον Ιβάν. Τον έχει μελετήσει τόσο καλά που προχθές τον ξεφτύλισε. Δηλαδή, για σκεφτείτε ρε μάγκες, χωρίς καμία ευκαιρία ο Άρης, χωρίς καμία ευκαιρία ο Άρης, με λάθη στην άμυνα του Παναθηναϊκού, κέρδισε 2-0 μια ομάδα που είναι πρώτη, που πάει για το πρωτάθλημα και θέλει να κάνει και κάτι στην Ευρώπη. Που ο Άρης για μένα, έτσι όπως τον έχω, δεν είναι καμιά τρομερή ομάδα. Δεν είναι άπιστο φόβητρο. Και μην την πέσετε όλα τα κερίζια τώρα. Μην τσιμπήσετε γιατί περισσότερο έχετε τσιμπήσει. Σας βλέπω εκεί πέρα, διαβάζω. Την έχετε πέσει όλοι στον Μπρινιόλι. Ασχολείστε με τον Μπρινιόλι. Με τον Μπρινιόλι, κακώς ασχολείστε. Πολύ κακώς ασχολείστε. Το θέμα αυτή τη στιγμή δεν είναι ο Μπρινιόλι. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν κάποιοι στον Παναθηναϊκό, τύπου Σέκεφελτ, τώρα εγώ θα πω, ο οποίος αγόρι μου, Σέκεφελτ,
Παιδάκι μου, αγορίνα μου, αυτή την ταναπού την πουτάνα την μπάλα, τι τη γυρίζεις πίσω? Αυτό είναι κάτι το οποίο το κάνει συνεχόμενα ο συγκεκριμένος παίκτης. Πάντα το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι να γυρίσει την μπάλα στον Μπρινιόλι. Και έχεις και τον άλλο, τον Γκιτβάη δίπλα εκεί, μιλάμε, που κάνει τη δεύτερη πατάτα στο δεύτερο ημίχρονο. Δηλαδή, βλέπω και τους τρεις, βάζω και τον Ολυμπιακό μέσα, γιατί είδα και το παιχνίδι του Ολυμπιακού, λοιπόν, και βλέπω απάνω τα λάθη. Και μετά αναρωτιέστε κάποιοι, γιατί οι ομάδες δεν πάνε καλά στην Ευρώπη. Πώς θα πάτε στην Ευρώπη καλά? Καταρχάς, τα λάθη τα οποία κάνει τώρα εδώ πέρα που είναι παιδικά. Τώρα, αυτό δηλαδή που κάνει το γύρισμα ο Σέκεφελτ στον Μπρινιόλι πίσω στην άμυνα. Δηλαδή, τι τη γυρίζει την πουτανά την μπάλα πίσω? Για ποιο λόγο τη γυρίζει την μπάλα πίσω? Τόσα χρόνια δεν έχει καταλάβει. Ρε, τόσα χρόνια το έλεγε ο Γεωργίου, το θυμάμαι που το έλεγε. Ομάδα που γυρίζει την μπάλα πίσω, καταλαβαίνει ότι είναι να μου τη ρίχνει στον πάτο. Δηλαδή, αυτό το πράγμα με εκνευρίζει απίστευτα. Να έχει συνέχεια μια ομάδα να βλέπει να γυρίζει την μπάλα πίσω στον τερματοφύλακα. Τι να την κάνει την μπάλα στον τερματοφύλακα? Εξήγησέ μου και εμένα να το καταλάβω. Μπροστά η μπάλα. Μπροστά. Αλλά το πρόβλημα, γιατί όταν τα λέγαμε το Σεπτέμβριο, κάποιοι μας έβριζαν. Κάποιοι μας κακολογούσαν. Κάποιοι μας λέγανε μπαθείς. Κάποιοι μας λέγανε ότι δεν βλέπουμε τόποι. Να πάμε να φράσουμε καμιά μπάλα στην κατσαρόλα. Κάτι τέτοια λέγατε. Κάτι τέτοια γράφατε. Τα θυμάστε? Λοιπόν, είχα πάρει εδώ μια χύτρα, αλλά δεν ήξερα πώς λειτουργεί. Να τη βάλω μέσα να τη βράσω, να δω πώς είναι. Λοιπόν, η μπάλα τσούκου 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 δώσε χώρο Μάτζιος. Τους είχε δώσει άπλετο χώρο. Τους είχε κλείσει και τους διαδρόμους. Είχε κάνει κάτι ωραία. Αυτό το Μαντσίνι τον εξαφάνισε. Τον είχε κλειδώσει. Λοιπόν, είχε κλειδώσει τι ωραία τους χώρους. Ο άλλος μπροστά, ο Ιωαννίδης, έχει σκάσει αυτός. Αυτός έχει σκάσει τελείως, να το ξέρετε. Το φαίνεται δηλαδή. Είναι δύο φάσεις που τον βλέπω. Στη μία έπρεπε να πασάρει δίπλα του. Είναι δίπλα του ακριβώς ο παίκτης. Και γυρίζει την μπάλα, κάνει τρίπλες, γιατί δίνει πίσω. Σαν ένα παίκτη που θα μπαίνει στην περιοχή. Δεν τη δίνει δίπλα στον άλλο που είναι δίπλα του. Είναι μέσα στην περιοχή στο κλουβί. Λοιπόν, σουτ. Χωρίς δύναμη, έχει σκάσει ο παίκτης. Παίζει μόνος του. Χωρίς βοήθειες, τίποτα. Λοιπόν, και ο Μάτζιος παίρνει ένα παιχνίδι δώρο τώρα. Έχει έρθει ο Άγιος Βασίλης, κατεβαίνει εκεί στο Χαριλάου, του δίνει τους τρεις βαθμούς και φεύγει. Και δεν έχει κάνει τίποτα. Το μόνο που έχει κάνει είναι να αφήσει χώρους στον Παναθηναϊκό. Του αφήνει τους χώρους, τι ωραία. Μια χαρά, τι ωραία, τι καλά. Λοιπόν, του κλειδώνει και δύο-τρεις παίκτες. Δεν τον αφήνει καθόλου. Είναι αυτό το κουραστικό, το passing game του Παναθηναϊκού, το οποίο είναι. Πώς θα το πω, ρε παιδάκι μου, προσπαθείς. Δηλαδή, είναι το ψυχοβγαλτικό. Αυτό είναι ψυχοβγαλτικό, ειλικρινά. Δηλαδή, αυτό που έβλεπα χθες ήταν ψυχοβγαλτικό. Δεν μπορούσα να το βλέπω αυτό το πράγμα. Νόμιζα ότι έβλεπα καμιά ταινία θρίλερ. Λοιπόν, και φτάνει η φάση, τρώει το πρώτο γκολ. Πάμε και στο δεύτερο ημίχρονο. Φάσεις. Και από μέλι και τηγανίτα τίποτα. Τίποτα. Δηλαδή, ουσία 0. Λοιπόν, και φεύγει και λέει 2-0. Κύριε Γιωβάνοβιτς, 2-0 το μάτς. Και. Πού θα την πέσουμε τώρα? Ποιο φταίει, ο Μπρινιόλι φταίει? Εσύ δεν φταίει. Ποιο επιλέγει του παίκτε, εγώ του επιλέγω? Όχι βέβαια. Κολλήματα. Συνεχίζουμε τα κολληματάκια μα. Μια χαρά. Όλα καλά. Γράφει ένα φίλο εδώ, ωραίο ρε μάκα. Ωραίο, πολύ ωραίο. Λέει, ίσως να κάναμε, λέει, ένα κανονισμό τον μπρος πίσω, λέει, και στο ποδόσφαιρο όπω κάνω στο μπάσκετ. Λοιπόν, γράφει και ο Δημήτρη εδώ για το Φορτούνι. Εξωπραγματικό, λέει, την κόλλε βάλε πάλι χθε. Θα πω κάτι για τον Ολυμπιακό. Επειδή μίλαγα, θα βγει και ένα φίλο μου τώρα, θα βγάλω ένα φιλαράκι, ο οποίο είναι στο εξωτερικό. Αυτό ο Μαρτίνεθ, όσο πάει, όσο τσουλάει το καραβάνι και φτάνει, ξέρω εγώ, στο λιμάνι που είναι να φτάσει στο λιμάνι τη επιτυχία, βλέπω πόσο μυρωδιά είναι, ρε παιδάκι μου. Δηλαδή, ο άνθρωπο δεν παίζεται. Άλλο από εκεί. Συνεχίζει εκεί τα ίδια παντελάκια μου, τα ίδια παντελή μου. Εντάξει, να μου πει τώρα, ο Σκάρπα ήταν τραυματισμένο, είχε κάταγμα, νομίζω κάτι, είχε ένα πρόβλημα. Εκεί συνεχίζει τα ίδια πράγματα. Εκεί με τον BL πάλι. Τα ίδια και τα ίδια. Τα ίδια και τα ίδια. Και γράφει εδώ ο φίλος ο Moment. Λέει φέτος, λέει, και οι τέσσερις για τα καλά μέσα, λέει, στη φασολάδα. Ναι, εντάξει, κοίταξε να σου πω κάτι. Στη φασολάδα είναι και οι τέσσερις τώρα. Αλλά η φασολάδα διατηρείται από τις βλακίες και τις αδυναμίες του κάθε coach που δεν είναι coach, είναι προπονητής. Coach δεν μπορεί να γίνει. Κάνας από τους τρεις αυτούς εκεί. Λοιπόν, είναι ο άλλος επάνω τώρα, άστρο μου, λαμπρό, φέγγε μου να περπατώ. Για το Ρασβάν, λέω, το Λουτσέσκου, ο οποίος το κάνουν δώρα όλοι. Δώρα Ολυμπιακός, δώρα Παναθηναϊκός, δώρα ΙΑΕΚ. Κάποια στιγμή κι αυτός, άμα δεν τα πάρει και αυτά τα δώρα, ας πάει στην ευχή της Παναγιάς. Τώρα δεν ξέρω αν είναι αυτή κάτω στο λιμάνι που λένε κάποιοι. Έλα, ρε Σικάγο. Άλλο τρε, όχι. Έλα, ναι, ναι, έλα, άλλο, σωστό, σωστό. Ήθελα να πω, έλα, ρε Σικάγο, Bulls. Καλημέρα. Τι έγινε, καλά είσαι?
Καλά. Πώς την είδες την κολλάρα αυτή τη United, το είδες αυτό τον γκολ? Είδα όλο το παιχνίδι. Πω, εγώ δεν είδα παιχνίδι, απλά. Αλλά ο μικρός έβαλε γκολάρα, αλλά στο τυχάδι και δεν έκανε. Ναι, αυτό εξιστεί, να σου πω κάτι. Αυτό ήθελα να το πω πριν στο φίλο. Επειδή είδα λίγο στιγμιότυπα, νομίζω ότι έκανε τον γκολ και μετά εξαφανίστηκε. Δεν τον είδα μετά κάπως να συμμετέχει στο παιχνίδι. Εσύ νομίζω ότι είναι το καλύτερο. Πιστεύω ότι αν δεν ψηφιστεί αυτό το καλύτερο γκολ στην Premier League για το 2023, θα είναι, ξέρω εγώ, αδικία. Πώς να σου το εξηγήσω, δηλαδή. Για μένα αυτό είναι καλύτερο. Πολλούς λόγους καταρχήν. Ανάβεις φωτιές τώρα βάζεις φωτιές τώρα. Θα πάρει τηλέφωνο ο άλλος. Όχι, ρε, κοίτα να δεις κάτι. Όχι μόνο και αυτό. Θυμάσαι τον γκολ του Ρούνεϊ. Αυτό ήθελα να σου πω. Ότι άλλος ένας που θεωρώ ότι έχει κάνει ένα πολύ ωραίο ψαλιδάκι στη United είναι και ο Ρούνεϊ. Δηλαδή από τα καλύτερα ψαλιδάκια δηλαδή, στην ιστορία της United είναι τρεις. Δεν θυμάμαι κάποιον άλλο. Δηλαδή άμα πάω πιο παλιά, δεν νομίζω. Και ο Κόλ που θυμάμαι έτσι, να πάω πιο πίσω. Αυτά που μου έχουν μείνει είναι του Ρούνεϊ 1, του Ρονάλντο 2 και τώρα του μικρού μου έμεινε. Εγώ θυμάμαι και ένα του Αναστόπουλου. Εντάξει τώρα αυτό δεν πιάνεται. Άστο δεν πιάνεται αυτό. Άκου να σου πω κάτι που πριν όλοι, να αρχίσουμε από το πριν όλοι. Αυτή τη βλακία την είπε ο Βερβελές, την έγραψε ο Βερβελές και τώρα το έχουν πάρει όλοι και λένε σας φαίνεται δήμο, πριν όλοι και Πασχαλάκη. Αστεία πραγματικά. Εντάξει, αυτό τώρα μου κοιτάξει, άξιο με το να μην το ξεσυνορίζεσαι, γιατί αυτό τώρα κάνει μια δουλειά, είναι με τη στάμπα εκεί από τον Ολυμπιακό, μπορεί να έχει πάρει μια πληροφορία, είναι ο δεύτερος Νικολακόπουλος για μένα, είναι ο επερχόμενος Νικολακόπουλος, καταλαβες. Δεν το λέω από... Όχι, κατάλαβες, είναι δουλειά του ανθρώπου ρε παιδάκι μου, τι και εγώ το λέω κακιά. Επειδή τον έχω, κοιτάξε, επειδή τον παρακολουθώ, εντάξει, είναι μια version τσουκαλά, σε πιο έτσι χαλαρό πράγμα που κάποιες φορές ας πούμε ανεβάζει ταχύτητα, αλλά είναι Ολυμπιακάρα, τέλος, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Και γι' αυτό και η του Γεωργίου, και αυτή που συνεχίζει τώρα, έχει διαφορά, διότι μπορεί να πει, καθένας μπορεί να πει την άποψή του, να τη δεχθείς ή να μην τις αναχωρήσεις, χωρίς να γίνεις αντιπαθητικός σε άλλους, χωρίς να τον, πώς δεν μπορώ να προτείνω, τέλος πάντων. Εντάξει ρε φίλε, όταν πουλάς Ολυμπιακό Φροσύνη, γιατί γίνεται αυτό το πράγμα να το αποφύγεις. Ναι, εντάξει. Γι' αυτό σου κακό φαίνεται σε να καταλάβεις. Ναι. Άλλωστε δεν νομίζω να παίρνουν και πάρα πολύ εκεί πέρα. Το πρέπει να είναι το 90% Ολυμπιακοί. Δεν πρέπει να παίρνουν άλλη τηλέφωνο. Αν παίρνουν άλλη τηλέφωνο, εντάξει, δεν ξέρω, παίρνουν. Ναι. Όχι, δεν παίρνουν. Άκου να σου πω να γελάσω. Θα πω αυτά και για τα παιχνίδια. Τη μέρα που με τον κύριο καθηγητή τη που σου γράψει, δεν μπορώ. Εγώ δεν είμαι μουσική, δεν μπορώ να δει. Κάποια τραγούδια μπορώ να τα ακούσω, αλλά όχι κουμπί. Και έβαλα να παρακολουθώ το. Δεν ξέρω αν πρέπει να το κουμπί, γιατί να μην το πω, δεν υπάρχει. Παρακολουθούσα το. Τέσσερα λένε, και το κάνει και μέσα. Τα Ραντζαφέρη, που είχε ραντζαφέρη. Όταν σε κάποια φάση είπε ο Αβραμίδης, είπαν για τον Κουρμπέλη και άρχισε και έλεγε ο Αβραμίδης, εγώ θα ήθελα να ξέρεις τι μου ήρθε στο μυαλό, θυμάσαι τη διαφήμιση του Κωνσταντζο. που λέει ο άλλος και λέει ο ήλιος θα είναι, εμείς θα κάνουμε το σταυρό μας όταν οι άλλοι θα κάνουν το σκυλό μέσα μου, εμείς θα κάνουμε το σταυρό μας όταν θα παίζει Κουρμπέλης με Αλεξανδρόπουλο στο κέντρο. και τι είπε ο Αβραμίδης, εγώ λέω θα τους Ολυμπιακό, λέει, θέλετε. Είσαστε Ολυμπιακοί από τα Λίτλ. Εκεί το κρίσιμο. Λέω φίλε, δεν ξέρω να παρακολουθήσω. Δηλαδή, άλλο από. Δηλαδή, μην πει την κουβέντα για τον Ολυμπιακό, για του παίκτε. Άλλο από. Α, Κορμπέλη τώρα με άλλο Ολυμπιακό. Παρεμπιπτόντω, ο Αλεξανδρόπουλο δεν είναι τιμωρημένο εχθέ. Όχι, από ό,τι άκουσα, τον ξεκούρασε. Ξεκούρασε για την Φρέμπουργκ. Τι άλλο θα ακούσουμε. Να σου πω κάτι τώρα. Εμένα με εκνευρίζει κάτι άλλο. Την έχουν πέσει όλοι τώρα σε δύο ματ, όλοι στον Πρινιόλι. Δηλαδή, πάει να γίνει το μαύρο πρόβατο τώρα στον Παναθηναϊκό, ο Μπρινιόλι. Και όταν βλέπω εγώ ένα μάτς στο οποίο ο Παναθηναϊκός είναι κάκιστος, γιατί γυρίζει την μπάλα γύρω-γύρω όλη στη μέση ο Μανώλης, και ένα κακό γύρισμα, δηλαδή το γυρίζουμε την μπάλα γιατί δεν βρίσκουμε καμία λύση. Δεν βρίσκουμε άκρες, ούτε διαδρόμους, δεν βρίσκουμε τίποτα. Και γίνεται μια πατάτα. Γιατί αυτό που φταίει είναι ο Σέκεφελ, δεν φταίει ο Μπρινιόλι που τη γυρίζει την μπάλα πίσω ο άλλος ο Λακαμάς. Λοιπόν, και την πέφτουν όλοι εκεί πέρα στο φύλλο. Δηλαδή, εντάξει, οκ. Και τι έγινε. Κοίτα να δεις, κάνει λάθος, αλλά έχω γράψει ότι την πέφτουν ο Μπρινιόλι και δεν λέμε τίποτα στον αμυντικό που του δίνει την μπάλα ο Μπρινιόλι και την. Αυτό σου λέω, ρε φίλε. Αυτό λέω. Αφού έχεις βλέπεις ρε Σουάρε που πάνε να κάνουν την μπάλα πίσω το ίδιο. Γιατί δεν ξέρει τι να κάνει αυτός, γι' αυτό, πολύ απλά. Θυμάσαι τη φάση του Μαντσουκουέστα που την γύρισε την μπάλα με δικό σκύλο και δεν του προλαβεί ο Μαντσουκουέστα.
στο πρώτο. Τέλος πάντων, αυτό το παιχνίδι, ποιος έβλεπε το 2-0, θα έλεγε: ω, ο Άρης, αυτό το παιχνίδι δεν υπάρχει. Θες να σου πω κάτι. Αν ακούσεις το μάτς, λες πω πω τι έγινε η Αριανάρα, η ναι. Αριανάρα, τι έγινε η Αριανάρα μας, ναι. Λοιπόν, αλλά στην τελική, τι έγινε? Το είδα το παιχνίδι. Ναι, το είδες το παιχνίδι. Το είδα το παιχνίδι. Δεν μου λες ο Ιωαννίδης, ο Γιωβάνοβιτς, εχθές το πρώτο μήκρο Παναθηναϊκός μέτρησα 18 σέντρες, ποιος θα πάρει την κεφαλιά, αφού ο Ιωαννίδης δεν ήταν μέσα. Αυτό λέμε, δεν λέμε, αυτό, ότι, δεν λέμε αυτό ότι συνέχεια, όταν παίζεις με έναν επιθετικό και ο οποίος συνέχεια βγαίνει έξω από το κλουβί για να πάρει την μπάλα. Για να τη σπάσει σε ποιον. Όταν δεν έχει κάποιον απ' έξω για να κάνει αυτό το παιχνίδι και να μείνει ο άλλος μέσα, και δεν έχω καταλάβει ακόμα αυτή την ηλιθιότητα, το να παίζει με έναν επιθετικό. Γίνεται στο ελληνικό πρωτάθλημα να παίζει με έναν επιθετικό. Αν έχει το Θεό σου δηλαδή. Ποιο τη βάλει τον Μπερνάρο, ο οποίο στο πρώτο μήνυμα ήταν καλό, αλλά στο δεύτερο εξαφανίστηκε. Όλο ο Παναγιώτο εξαφανίστηκε. Τέλο πάντων. Απαράδεκτο. Δεν γίνεται τώρα να είσαι ο Γιώργο που είχε κάτι άλλο. Ρε, τα νούμερα πάντα είναι παραπλανητικά. Κάποιοι που τα διαβάζουν και κάθονται και κάνουν ανάλυση στατιστικών και δεν έχουν δει το ματ, είναι λακαμάδε. Πώ να σου το εξηγήσω. Βλαστή, θυμάστε τον Γιώργο για του αμυντικού. Παράλληλα και οι προπονητέ, εγώ θυμάμαι πιτσερικά, θα έχει την μπάλα, τι λέγανε. Οι αμυντικοί δεν κάνουμε, δεν γυρνάμε την μπάλα πίσω. Διώξει την πλάγιο. Αυτό το πράγμα δεν το καταλαβαίνουμε του αμυντικού που δεν διώχνουν την μπάλα πλάγιο. Έχει την μπάλα πλάγιο, ρε, άμα δεν μπροστά. Να πάρει τον χρόνο. Ναι. Η ιδρυκό δηλαδή, γιατί το κάνουν. Οι αμυντικοί διώξει την μπάλα πλάγιο. Είδες, δεν ξέρω αν είναι προχθές ένα αμυντικό τερματοφύλακα ή δύο τερματοφύλακα προλαβαίνει τον επιθετικό και διώχνει την μπάλα πλάγιο. Και τι κάνει ο τερματοφύλακα. Είναι δίπλα του μία άλλη μπάλα και την παίρνει και την πετάει μέσα γήπεδο για να μην μπορεί να κάνει γρήγορα πλάγιο ο οπτικό. Έφαγε κίτρινη κάρτα και γράφει από κάτω το σχολείο IQ1000. Γιατί εκείνη τη στιγμή το μυαλό θα πετάξει να πετάξει την άλλη την μπάλα και ήταν μακρινό. Αλλά αυτό εντάξει, το μυαλό έτσι. Θα πω κάτι για τον Ολυμπιακό τώρα. Δεν το είδα το επιφάσει. Ήθελα να δω το ρόστερ σημορόστερ. Το ροντινέ του έχει επιθετικό. Δεν τον έχει αμυντικό. Ναι, δεν ξέρω αυτό αν ισχύει που λες. Δεν το έχω δει. Το πρώτο το είδες. Το είδες. Το είδα. Με τα μάτια. Ούτε καν έκανε προσπάθεια να βάλει του να κοντρέρει την μπάλα. Τα μάτια. Το λέει φιλούταρε. Όχι. Και να πω κάτι για τον Πασχαλάκη που το έχω παρατηρήσει σε πολλούς αγώνες. Το είδα και στον αγώνα με τον Ορτέγκα που έκανε το λάθος που έκανε τον γκολ με τη West Ham. Ο Πασχαλάκη θεωρώ ότι δεν μιλάει. Δεν τον έχω δει να μιλάει. Έκανε το λάθος ο Ροντινέκη που μόνο σήκωσε τα χέρια. Όχι. Αυτός που κάνει κομμάτι στην άμυνα δεν μα το φύλαγε. Θα κατευθύνει στου αμυντικού. Εντάξει, κάποιες φορές όμως δεν. Δεν ισχύει αυτό που λες, γιατί συνήθως αυτός μπορεί να μιλάει εκτός από τον τερματοφύλακα. Αξίζει τώρα με τη Βαβυλώνα τώρα εκεί που μιλάνε τώρα διάφορες γλώσσες. Δηλαδή, εντάξει τώρα, παλιά μπορεί να ισχύει αυτό που λες, που μιλάγαν όλοι την ίδια γλώσσα. Τώρα είναι πολύ δύσκολο και ειδικά όταν είσαι σε ένα γήπεδο σαν το. Καλά, μου πει τώρα στο Καραϊσκάκι προχθές δεν υπήρχε κανένας. Εγώ, εσύ και η Λάμπα ήμασταν. Αλλά δεν είναι ρε παιδάκι μου, νομίζω, ο Πασχαλάκης η προσωπικότητα που μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα. Να σου το πάω διαφορετικά. Συμφωνώ. Δεν έχει την προσωπικότητα, δηλαδή, να σου πω κάτι που μπορεί να έχει ο Νικοπολίδης ή μπορεί να έχει, ας πούμε, ξέρω εγώ. Θα το πω αυτό και ο Ελευθερόπουλος. Θεωρώ ότι ο Ελευθερόπουλος είχε μια προσωπικότητα. Είχε ένα τύπο, είχε ένα στυλ, καταλαβες. Και επειδή ήταν το τυπάκι μέσα σε αυτή τη φουρνιά του Ολυμπιακού τότε, που ήταν μετά τα πέτρινα χρόνια που παίρνανε τα πρωταθλήματα, ήταν η ομάδα του Μπάγκεβιτς που είχε φτιαχτεί, ο Πασχαλάκης δεν είναι μια τέτοια περίπτωση. Δεν μπορεί να μιλήσει. Γιατί δεν αποπνέει και σεβασμό. Με πιάνει λίγο τη λόγια. Θα πω κάτι μετά γιατί το συζήταγα με ένα φίλο. Πες εσύ. Θα πω κάτι αργότερα όμως να βγει και ο Θόδωρας. Δηλαδή τώρα, συγγνώμη τώρα, δηλαδή τώρα πέρα από τη μέρα από άλλο, θα πω τώρα δηλαδή εντάξει, έλειωσε, Μαρτίνης έλειωσε, όπως τελείωσε. Ο τύπος είναι άσχης, είναι παντελώς, δεν ξέρω. Αυτό δεν βλέπω. Εγώ είδα τις φάσεις, όχι όλο το, δεν πρόλαβα να τη δούλευα εκεί. Ήταν η ώρα του Ολυμπιακού, ήταν ώρα που λοιπόν, εντάξει, έλειωσε. Και έχω κουραστεί, και να το πω, κουράστηκα με τον κόλ κάθε φορά. Το κουράσε και αυτό αρχίζει να κουράζει. Εντάξει, κοίταξε, να σου πω κάτι. Στην Ελλάδα μπορεί να μην σου. Να μην σε πειράζει τόσο πολύ. Δηλαδή, καλύτερα να το πω, να μην σου στοιχίζει. Δεν σου στοιχίζει τόσο πολύ στην Ελλάδα. Γιατί είδες προχθές, τρως ένα γκολ στο ξεκίνημα. Η άμυνα είναι πίσω χωνή, μιλάμε, ξέφραγο αμπέλι. Παίρνει το 0-1 και μετά εκεί ξυπνάει ο Ολυμπιακός. Γιατί το παίρνει πάνω του ο Φορτούνης, κάνει τις προσωπικές ενέργειες. Οι οποίες προσωπικές ενέργειες όμως στην Ευρώπη δεν πιάνουν. Γιατί εκεί παίζεις με άμυνες πιο σοβαρές, πιο στημένες. Σε έχουν διαβάσει, ξέρουν ποιος είσαι, βάζουν κάποιο παίχτη επάνω.
Καταλάβες τι γίνεται. Δηλαδή τώρα να πω κάτι, εγώ είδα όλο τον Αντάξιο. Είμαι ΔΕΗ, έχω ξαναπεί, δεν είμαστε. Αλλά έλεος, Ασούρα, έλεος με παιδιά, δεν προσφέρει κάτι Ολυμπιακό. Έκανε βέβαια την ασίστ στον Ελκαμπή, είδε στο Ελκαμπή. Μια σπίτσε, μια σπίτσε από τη μικρή πίτσα. Ναι, ρε φίλε, το έχουμε πει. Αυτό είναι για το κλουβί, δεν είναι για κάτι άλλο. Απλά βλέπω ότι κοιμάται όρθιος ο άλλος και δεν παίζει δυστυχώς με δύο επιθετικούς με τον Ολυμπιακό. Αυτό δηλαδή με ξεπερνάει. Εγώ ξέρεις τι σκεφτόμουν, λέω πέρσι, φέτος το 15, τον Ιανουάριο, αν δεν θέλει τον Ιανουάριο, άμα θέλει, αν θέλει στο πρωτάθλημα, γιατί είναι δύσκολο ο Ολυμπιακός. Εγώ έτσι το βλέπω. Τα δέρμπι είναι πολύ δύσκολο άμα θέλει για να πρωταγωνιστεί. Θες 4 δεκαδάτους. Μπορεί να θες και προπονητή. Μπορεί να πει παραπάνω, εγώ λέω δεκαδάτος. Για να πει ο πρωταγωνιστή, δεκαδάτος. Και να μην σου πω θες και προπονητή. Αλλά θα μου πει τώρα, προπονητή δεν μπορεί να αλλάξει. Είναι δύσκολο να αλλάξει. Δύσκολο αυτό. Για μένα Ολυμπιακός. Για μένα Ολυμπιακός 4-4. Βάζω με σειρά θα του Παναθηναϊκό, ΑΕΚ ή μάλλον θα το πω αλλιώς. Για να μην πω ΠΑΟΚ, έχω ξαναπεί, συνεχίζω και το λέω. Θα μου πεις δεν ξέρουμε τι θα γίνει στην πορεία, αλλά συνεχίζω και το λέω. Ο το ΠΑΟΚ είναι πάρα πολύ καλός και είναι πολύ δυνατός. Έτσι, βέβαια θα δούμε. Και θα δείξει γιατί αυτός χύνει το γάλα στα μάτς τα οποία είναι... Ναι. Τα σχετικά εύκολα. Αν θα δεις σε όλα τα μικρά μάτς έχουν κάνει πατάτες, δηλαδή θα μπορούσαν να την πατήσουν και τελευταία στιγμή την γλιτώνουν. Αυτό είναι το πρόβλημα, μικρά παιδιά. Εγώ θα πω το εξής. Εγώ θα βάλω με σειρά Παναθηναϊκό, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, Ολυμπιακό. Ολυμπιακό, αν δεν αλλάξει κάτι, θα είναι τέταρτο. Και είμαι Ολυμπιακό και το πιστεύω αυτό που λέω. Γιατί εκτός αν αλλάξει κάτι. Λοιπόν, Σαρλότ, άκουσε με. Είναι ένα φίλο που περιμένει. Καλούν και από πίσω. Πρέπει να σε κλείσω. Σε ευχαριστώ πολύ. Έλα, σε ευχαριστώ. Εγώ είμαι. Καλησπέρα στο φίλο. Εγώ είμαι. Ναι, εσύ είσαι. Έλα, ο Μίτσος είμαι. Έλα, ρε Μίτσο. Παναθηναϊκός. Έλα, ρε Μίτσο, τι έγινε. Γιατί παίζουν πίσω, γιατί του έχει πει να παίζουν πίσω, ρε παιδιά. Γιατί έτσι παίζει ο Παναθηναϊκός. Έτσι παίζει ο Παναθηναϊκός ή δεν μπορεί να παίξει διαφορετικά ο Παναθηναϊκός. Έχει διαφορά ή το ερώτημα. Όχι, είναι η φιλοσοφία. Η φιλοσοφία του Ιβάνη αυτή. Φιλάμε τον κόλο μα, τα σίγουρα. Παράλληλα η μπάλα, τα σίγουρα αυτά. Ό,τι έκανε και πέρσι. Δεν είναι ότι δεν μπορεί να παίξει. Εγώ αυτό που είναι ότι αυτό. Αυτό που είπα στην αρχή το άκουσες. Ποιο? Ότι ο Μάτζιος του έδωσε χώρο κλείνοντάς του πολύ καλά τις τρύπες και τον άφησε να γυρίζει την μπάλα. Αυτό το βασανιστικό το γυρίζουμε το τόπι μέχρι να βρούμε ποιον. Αυτόν που δεν είναι ποτέ μέσα στην μα περιοχή. Μα έτσι κι αλλιώς γυρίζει την μπάλα. Ο Παναθηναϊκός γυρίζει την μπάλα. Εκνευριστικά πάντοτε. Δεν είναι η πρώτη φορά που το κάνει. Αυτό λέμε όμως. Γυρνάει την μπάλα. Ανούσια βέβαια, πετυχαίνει πολλές φορές ανούσια. Αλλά τι γυρνάει. Αυτό λέμε όμως από την αρχή της σεζόν. Δεν λέμε κάτι διαφορετικό. Το θέμα ποιο είναι λοιπόν. Για να κάνω λίγο, να πω λίγο το τι είδα εγώ. Ο Παναθηναϊκός παίζει build-up, έτσι. Στέκομαι πίσω. Build-up. Δεν πάει σε στήλο όπως πάει η ΑΕΚ μπροστά να πάρει, να κλέψει μπάλα να κάνει. Πάει σε build-up. Όταν έκανε build-up πέρσι, είχε ένα παίχτη το οποίο φέτος δεν έχει. Είναι ο Μάγνουσον. Σωστά. Ο οποίος εμένα δεν μου άρεσε. Δεν μου άρεσε σαν αμυντικός, γιατί δεν ήταν σκληρός. Δηλαδή, 2 μέτρα γαϊδούρη και ήταν λαπάς τελείως. Ναι. Δεν μου άρεσε εμένα αυτός ο Μάγνουσον. Αλλά ο Μάγνουσον είχε αυτό το καλό ότι μπορούσε να φτιάξει 50 πίσω. Και καλές πάσες είχε. Και ήταν καλός παίχτης με την μπάλα στα πόδια. Λοιπόν, φέτος. Έπαθε χιαστούς ο άνθρωπος, εντάξει, πήραμε τον Γετβάη και τον Πάλμερ. Ο οποίος είναι πηγή Palmer... κινδύνου, μιλάμε, ειδικά αυτός που λες τώρα. Λοιπόν, άκου να δεις κάτι για τον Γετβάη, εκεί θέλω να καταλήξω. Ότι ο τύπος είναι συνέχεια εκτός θέσης, συνέχεια. Είναι εκτός θέσης συνέχεια, δεν ξέρω πώς το καταφέρνει, παίρνει την μπάλα, πάει μπροστά. Στο δεύτερο γκόλ είδες μαρκάρι... Στο δεύτερο γκόλ είδες που ήταν. Αλλού για αλλού ήταν, πού θα ήταν, γιατί πρώτη φορά που είναι αλλού για αλλού. Με τη Ρένε ήταν αλλού για αλλού πάλι. Με τη Ρένε μέσα στο λεωφόρο ήταν αλλού για αλλού. Ναι. Βγαίνει, παρατάει τη θέση του, το χώρο ευθύνης του, να το πω και έτσι ποδοσφαιρικά, και είναι όπου να είναι. Όπου να είναι στην κυριολεξία. Και ξέρεις τι γίνεται. Χθες εκνευρίστηκε ο Άρης, τον έβγαλε. Το 92, δεν τον έβγαλε, επειδή εκνευρίστηκε, τον έβλεπε. Ναι. Το 92 η αλλαγή του Γετβάη είναι επειδή έχει εκνευριστεί ο Γιωβάνοβιτς. Και δεν έχει άλλο να βάλει μέσα. Τι να βάλει. Ο άλλος είναι ακόμα τραυματίας. Έχουν πάρει τον Πάλμερ και δεν το έχουμε δει ακόμα. Είδαμε ένα παιχνίδι και τέλος. Πέρα από αυτό, όπως είπες και εσύ. Λοιπόν, ο Ιωαννίδης είναι ένας επιθετικός ο οποίος κάνει τα πάντα όμως. Παίρνει την μπάλα, γυρνάει, τριπλάρει, πασάρει, μπορεί να κρατήσει πάνω του 3 παίχτες, τα πάντα άλλα. Αλλά τα τελειώματά του είναι έσχος. Εγώ, κοίταξε, θα σου πω κάτι. Βλέπω και τον παίχτη που θεωρώ ότι είναι κουρασμένος. Δηλαδή, αυτό ήθελα να το πω και εγώ την προηγούμενη φορά. Πρόσεξε, άκουσε με. Θέλω μερικοί να το καταλάβουν αυτό. Βλέπω έναν παίχτη μόνος του μπροστά, μόνος στο σπίτι, 2, 3, 4, 10,
Λοιπόν, ναι. Δεν βλέπω καμία βοήθεια από κανέναν δίπλα του. Δηλαδή, ακόμα και ο Ιβάν δεν έχει σκεφτεί ποτέ αυτό το. Πώς το λένε αυτόν τον Ρώσο. Το κύριο Μέγκη να τον βάλει κορυφή για να βάλει αυτό, ναι. Όχι κορυφή. Εννοείται, να παίξει, να παίξει με δύο μπροστά. Να παίξει με καθαρά δύο. Με δύο μπροστά. Γιατί ο Ιωαννίδης. Ο Ιωαννίδης. Όχι με το σποράρ όμως. Ναι, όχι, άστο, εντάξει. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Εγώ από ό,τι βλέπω, αν δεν φύγει ο Ιβάν, δεν πρόκειται να το δεις ποτέ αυτό το Μέγκεφ. Ποτέ. Δηλαδή θα βλέπεις πάντα την αλλαγή. Δηλαδή θα βλέπεις αλλαγές αυτές τις κλασικές. Βγαίνει, ξέρω εγώ, Τσέριν, μπαίνει μέσα, ξέρω εγώ, Μαντσίνη, βγαίνει, ξέρω εγώ, Γκετβάι, μπαίνει κάποιος άλλος. Αυτές οι αλλαγές δηλαδή που είναι παντρεμένες. Λες και έχουμε παντρέψει τις αλλαγές. Δεν μπορεί να αλλάξει, ξέρω εγώ, με κάποιον άλλον, κάποιος ποδοσφαιριστής. Τους έχει παντρευτεί. Δηλαδή σαν τους έχει δώσει χαρτάκια για τους λέει. Εσείς αλλάζετε. Συμβόλαια. Το λέγαμε και την άλλη φορά. Είναι τα συμβόλαια στη μέση. Ο Σλοβαίνος πρέπει να πάει στο Euro το 24. Ρε, εντάξει, αλλά εμένα που είμαι Παναθηναϊκός δεν με ενδιαφέρει. Πάλι η δεύτερη χρονιά του εμένα που είμαι Παναθηναϊκός, αν χάσει το πρωτάθλημα πάλι η δεύτερη χρονιά του δεν με ενδιαφέρει. Να, εντάξει. Άμα χάσει πάλι λέω, το πρωτάθλημα για μια δεύτερη χρονιά με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή πάλι εκεί μπροστά, τώρα δεν είσαι συνδεδεμένο. Να μοιράσουν τις ευθύνες τους μετά. Γιατί αυτοί έχουν ευθύνες, όχι εγώ. Οι ευθύνες πάντα βαρύνουν. Τι ήθελα να πω τώρα, να συνεχίσω λίγο, να συνεχίσω για να τελειώσω κιόλα. Λοιπόν, κάνει χτες δύο τελειώματα με το πόδι. Ο Ιωαννίδης, έσχος. Κάνει δύο κεφαλιές και αυτές έσχος. Κάνει δύο τελειώματα ο Μπερνάρ και αυτά έσχος. Και λέω εγώ ρε πούστη μου, πότε, ποιος. Λοιπόν, και τι κάνει. Και ο Ιωαννίδης πάει στο δεύτερο ημίχρονο ενώ τρώει. Ε? Και ο Ιωαννίδης δεν ήταν καλός χθες. Και ο Ιωαννίδης έκανε πολλά λάθη. Ο Ιωαννίδης. Δεν έπαιζε στο σωστό χρόνο. Δηλαδή, αν θυμάσαι μια φάση, νομίζω πρέπει να είναι στο πρώτο ή στο δεύτερο ημίχρονο. Που έχει δίπλα του παίχτη, είναι στην περιοχή. Και τη βασανίζει την μπάλα, την κρατάει και τι κάνει στο τέλος, τη δίνει πίσω. Τη δίνει σε παίκτη που είναι έξω από το κλουβί. Εγώ θα σου πω το άλλο. Είσαι προπονητής του Παναθηναϊκού, έτσι. Έχει πάει το παιδί αυτό και έχει παίξει δύο παιχνίδια με την Εθνική. Για ποιο λόγο να ξεκινήσει, ρε φίλε. Πες μου ένα λόγο, γιατί να μην ξεκουραστεί. Ναι. Μα δεν είναι μόνο αυτό ότι είναι κουραστός και έχει θολωμένο μυαλό. Είναι ότι ρε φίλε, άμα τον πιέσει, θα βγάλει τραυματισμό και μετά θα καθόμαστε να κοιτιόμαστε μεταξύ μας. Γιατί κόλλημα, ρε φίλε. Βάλε τον άλλονε. Ναι. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, και πάει τώρα στο δεύτερο ημίχρονο και τι κάνει ο τύπος. Άκου εδώ τώρα. Βάζει μέσα καταρχήν οι αλλαγές όλες, δεν βοήθησε κανένας. Κανένας. Μπήκανε μέσα και δεν βοήθησε κανένας πουθενά. Μπαίνει μέσα ο Ζούρις, άφαντος. Μπαίνει μέσα ο Μαγιανίδης, άφαντος. Μπαίνει μέσα ο Σκόραρ, άφαντος. Μετά ο Βέλαξ ο Πέρας δεν τον πιάνω καν. Τι κάνει πάει και κάνει ο τύπος. Πάει και βγάζει τους ακραίους και τους δύο. Άκρα δεν είχαμε καθόλου. Είχαμε μόνο μπακ στις πλευρές τους δύο. Είχαμε τον Βαγιανίδη από εδώ και τον Βλαντένο μέσα από εκεί. Αυτή ήταν. Και τους έχει βάλει όλους να είναι κοντά μέσα στη. Πώς το λένε, να είναι κοντά με τους επιθετικούς. Δηλαδή δύο δεκάρια και δύο επιθετικοί. Ρε φίλε, όταν θες κάποιον να ανοίξει να του βάλει γκολ, δεν πάει να τους φορτώσει και να τους βάλει όλους μαζί εκεί. Δεν μπορεί να περάσει μπάλα ποτέ. Ποτέ. Δηλαδή αντί να αφήσει μέσα, άφησε καθαρόμους και δεξί εξτρεμ και αριστερό εξτρεμ. Βάλει τον Άι τώρα από εκεί. Δεν ξέρω αν τον έχει πάρει μαζί χθες. Τον έχει πάρει, νομίζω. Δεν τον είδα. Δεν είδα. Επίσης, δεκάδες, το άλλο. Και επίσης το άλλο. Το Σπόραρ. Ο Σπόραρ, για να πεις ότι μπορεί να βάλει γκολ και να κάνει, χρειάζεται χώρο για να τρέξει. Όταν το βάζεις και είναι man to man και σε ένα πράγμα τόσο κλειστό μέσα εκεί, δεν μπορεί να ανταποδώσει, δεν μπορεί να παίξει. Εκεί μέσα πρέπει να είναι ο Γερομέγεφ μόνο. Ένα άλλο. Ο Γερομέγεφ και ο Ιωαννίδης. Κανένα άλλο. Ο Σπόραρ δεν μπορεί σε τόσο κλειστή άμυνα μέσα, τόσο κλειστά που είχε κλειστεί ο Άρης πίσω, να βρει χώρους. Δεν μπορεί, πώς το λένε. Ναι. Και δεν την ξέρει και την μπάλα κιόλας, έτσι. Δεν το συζητώ, δεν την ξέρει την μπάλα με τα πόδια. Δεν είναι καλός, δηλαδή. Είναι να τρέξει, να βάλει, να κάνει γκολ με το καλάνι, ξέρω εγώ, με το πλασέ. Δεν είναι. Δεν το έχει. Και κάτι ακόμα, τι ήθελα να πω. Εντάξει, ο Μπρινιόλι για μένα. Εντάξει, παίζει πολύ με τα πόδια. Δεν φταίει αυτό. Εντάξει, του έχουν πει να παίζει λογικά. Καλός είναι με την μπάλα στα πόδια. Αλλά όταν, πώς το λένε, όταν πηδάς πολλά παλούκια, κάποια στιγμή και να θα μπει στο τέτοιο σου. Μία του κλέφτη, δύο του κλέφτη, τρεις του κλέφτη, κάποια στιγμή να την πληρώσει. Έτσι δεν είναι. Έτσι γίνεται. Έτσι γίνεται. Λοιπόν, αυτά περί Ιβάν. Έγινε. Ο Ιβάν, αυτό που λέμε, είναι γίνει προβλέψιμος. Για μένα, θέλω να πω και κάτι, ότι έχει πιάσει ταβάνι. Αυτό άρχισε και πιστεύω, σαν προπονητής. Εντάξει, αρχίζει και κουράζει, νομίζω, με αυτά και με αυτά. Και... Όχι, ταβανιάζει. Κοίταξε, άλλο να έχει πιάσει ταβάνι και άλλο να έχει κουράσει. Δηλαδή, το κουράσει για μένα είναι, πλέον είναι κουραστικό. Το ταβάνι το έχει πιάσει μέχρι πέρσι. Πλέον αρχίζει και κουράζει. Δηλαδή, εμένα με κουράζει προσωπικά. Γιατί βλέπω ότι δεν έχει ιδέες. Δεν βλέπει στο γήπεδο. Δεν αλλάζει κάτι. Δηλαδή, έχει ένα μάτς όπως βλέπεις χθες τον Άρη. Με μηδέν τώρα ευκαιρίες ο Άρης. Σου κάνει δύο γκολ. Βλέπεις ότι σου έχει δώσει χώρο ο Μάτζιος. Σου έχει κλείσει, ας πούμε, τους παίκτες. Και εσύ δεν έχεις καμία σκέψη του πώς
πρέπει να αλλάξεις αυτό το μάτς. Τι πρέπει να κάνεις. Γιατί και ο Άρης δεν είναι καμιά ομάδα η οποία να πω ότι σου βγάλει τα μάτια. Να παιδιά, ότι... σοβαρή. Ο Άρης είναι, ο Άρης είναι το πιο ικανός όλο δηλαδή, την δηλαδή, έχεις χάσει, πρόσεξε τώρα. Μιλάμε για ένα μάτς το οποίο το έχεις χάσει από την πιο ακίνδυνη ομάδα ας πούμε, του πρωταθλήματος. Με πιάνεις λίγο τη λέω τώρα. Δηλαδή, αν θα βάλεις τα παιχνίδια που έχει παίξει ο Παναθηναϊκός, δεν νομίζω να πάω πίσω και να πω ότι πιο ακίνδυνο μάτς. Μα το λέω ξεκάθαρα. Δεν υπάρχει για τον Παναθηναϊκό που το έχει χάσει. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Αμπράβο. Μα ο Άρης είναι μια ομάδα η οποία μπορεί σήμερα τώρα να ξεκινήσει εμά, την άλλη εβδομάδα πάει να παίξει με τη Λαμία, ξέρω εγώ, με τον Πανετολό και να φάει τρία. Έτσι, πολύ άνετα. Κοιτάξτε. Και να χάσει. Αυτό τώρα που έγινε χθες, αυτό που έγινε χθες να ξέρει, έφερε πολύ κοντά τους πάντες και τώρα αλλά είναι πιθανά για τον οποιονδήποτε. Και βάζω. Αλλά δηλαδή, ναι, ο ΠΑΟΚ τώρα, δηλαδή, αν δεν εκμεταλλευτεί αυτό το δώρο που του έδωσε ο συμπολίτης του, νομίζω ότι δεν υπάρχει κάποιο άλλο δώρο για αργότερα. Γιατί και ο ΠΑΟΚ τώρα αυτή τη στιγμή είναι μια ομάδα η οποία φέτος μπορεί, έτσι όπως είναι το πρωτάθλημα, να το πάρει. Είναι μέσα στη φασολάδα. Και είναι τώρα κοντά δύο πόντους η διαφορά. Δεν είναι τίποτα να ξέρεις. Δηλαδή μια γκέλα τώρα, μια γκέλα είναι όλα. Είναι μέσα τώρα. Παίζουν όλα. Μην ξεχνάς ότι πέρσι το καιρό ήμασταν διαφορές μεγάλες, έτσι. Καμία σχέση τώρα. Σου λέω, φέτος το πάμε από την αρχή του πρωταθλήματος. Είμαστε μέσα σε αυτό που έχουμε πει ότι το ματς. Το πρωτάθλημα θα παιχτεί στα ντέρμπι και θα παιχτεί στο πόσο σοβαροί είναι οι μεγάλοι, οι τέσσερις μεγάλοι. Τώρα οι υπόλοιποι απλά συμπληρώνουν το πρωτάθλημα για τις έξι θέσεις ή την τετράδα, την πεντάδα, την εξάδα. Τώρα διάβαζα, ξέρω και εγώ, ότι ο Μάτζιος λέει θέλει να ένα... Κάπου το διάβαζα, πού το διάβαζα τώρα, μην πω τώρα που το διάβαζα. Να μπει λέει, στους Big Five, από τους Big Four, λέει να πάει στους Big Five. Για να γίνεις Big Five θα πρέπει και εσύ να μπορείς να πάει να κάνεις διπλό μέσα στο Καραϊσκάκι, να κερδίσεις τον ΠΑΟΚ στην Τούμπα, να μπορείς να κερδίσεις τον Παναθηναϊκό μέσα στη Λεωφόρο. Τι είναι αυτά ρε που γράφετε. Πάτε καλά. Είστε σοβαροί. Μα δεν έχει ομάδα ο Άρης για να το κάνει αυτό το πράγμα. Όχι, όχι. Δύο παίκτες καλούς έχει που ο ένας, για μένα ο ένας, έτσι όπως τον βλέπω, είναι μόνο όταν του δίνεις την μπάλα για να κάνει τον γκολ. Αυτός που είναι πολύ καλός παίκτης και είναι πολύ σβούρας και κάνει σαματά. Μην μου λες πάλι για τον Μωρόν, για τον Μωρόν δεν θα πει. Για το Μωρόν σου λέω ότι αυτό είναι για την περιοχή να εκμεταλλευτεί κανένα λάθος, να του δώσει ναι, την μπάλα. Εγώ να σου σκοράρει, όμως, φίλε μου, εγώ ξέρω ότι σκοράρει τώρα. Εγώ μιλάω με τα γεγονότα, δεν μιλάω με το θα. Εγώ ξέρω ότι αυτό σκοράρει. Μα και εγώ με τα γεγονότα πλέον σου μιλάω. Απλά λέω ότι αυτό. Εγώ απλά λέω ότι αυτό που δημιουργεί σαματά αυτή τη στιγμή είναι ο Σουλεϊμάνο. Του έκανε άνω κάτω εκεί στην άμυνα. Του έκανε ό,τι ήθελε. Από εκεί βγαίνανε. Αλλά για το Μωρόν που μου λες εσύ, εγώ είδα τρία πλευρά πάνω στο τερματοφύλακα. Ρε φιλέ, ο Μωρόν, εγώ ξέρω ότι σκοράρει. Και να κλείσουμε κανένα πρόβαλε, εντάξει. Άμα σταματήσει να σκοράρει του χρόνου, μιλάμε για του χρόνου. Εγώ τώρα όμως που μιλάμε για το τώρα, ξέρω ότι αυτό σκοράρει. Όπως σκοράρει και ο Ρεκλαμπή. Έχεις να πεις κάτι? Όχι, δεν μπορείς να πεις κάτι. Ο Ρεκλαμπή είναι σκοράρει, εντάξει. Αυτό είναι, σκοράρει, σκοράρει. Καλό, και ο Μωρόν σκοράρει. Είναι στις top θέσεις των επιθετικών. Λοιπόν, επειδή χτυπάνε γραμμές. Κάτι ακόμα να κλείσω για να κλείσω βλάση, κάτι ακόμα περί Μπρινιόλι. Τώρα θα φανώ κι εγώ πολύ γραφικός και, αλλά το μεσημέρι, σήμερα το μεσημέρι πριν φύγω από τη δουλειά, μου εκμυστηρέθηκε αεκτζής, ότι υπάρχει προσύμφωνο, λέει, με την ΑΕΚ. Έγινε. Ας το πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ που πήρες. Άντε. Μιλάμε, έλα, γεια. Άντε. Καλησπέρα στο φίλο. Τον έχω και πολύ ώρα στη γράμμη. 10 λεπτά και. Φίλε μου. Έλα, Βλάση. Έλα, καλησπέρα. Έλα, Γιάννενα. Τι έγινε τώρα εκεί, να σου πω κάτι. Μου δίνεις την εντύπωση ότι το θέλεις πολύ να μείνεις στην κατηγορία, αλλά το θέμα δεν είναι ότι να το καταφέρνεις μόνο με τους μεγάλους. Το θέμα είναι να το καταφέρεις και με τους μικρούς. Αλλά δεν γίνεται. Δεν σου κάθεται. Κοίτα να δεις. Τώρα χθες, εντάξει, μάτς όπως κόντρα με ΑΕΚ, Ολυμπιακούς κλπ. Είναι μάτς που πρωταγωνιστής θα θέλει κερκίδα. Και δεν είναι τόσο τακτική σημασία για μια ομάδα που κυνηγάει τη σωτηρία. Ναι. Δηλαδή, χίλιες φορές να πάρεις όφη, βόλο, παραδελικό κλπ. Και πάνε χάσει το like. Στρατηγικά μιλώς. Ναι. Και τώρα, αυτό που λες ότι το θέλεις κλπ. Εγώ νομίζω ότι απλά μετά από ένα σημείο που η ΑΕΚ δεν μπόρεσε να κάνει δεύτερο γκολ. Σαν να ψιλοφοβήθηκε. Γιατί είδε ότι και στην άμυνα είχε θεματάκια. Βρωμούσε η ιστορία. Οπότε θεωρώ ότι περισσότερο έδωσε χώρους η ΑΕΚ, δηλαδή και φάγει το πας πάει να κυνηγήσει. Δηλαδή, σαν τα κλειδιά είτε παίζει με τη Ρεάλ, είτε παίζει με τον Γιούχτα, παίχνει την ίδια αντιμετώπιση. Δηλαδή, φυλάω τον ποπό μου και με βαθιές παλιές, φαντάζομαι ότι κάποια στιγμή θα μπορείς να τρυπήσω την άμυνα. Δηλαδή, παλιά άμυνα. Ναι. Χθες τώρα έχει μια ΑΕΚ με ένα ατελείωτο πρέσινγκ και όπως είπε ο κοτς Στάικος, παίζαμε 4-5-1, εγώ τους πέντε του κέντρου δεν τους κατάλαβα. Εγώ έβλεπα να ξεκινάει από τη μεγάλη περιοχή. Δεν ξέρω, δηλαδή,
Γενικά, για να μην το πλατιάζουμε, εγώ είδα ότι για άλλη μια φορά είδα μια ομάδα αδούλευτη, απροπόνητη. Και με παίκτες οι οποίοι μπορεί να είναι χρόνια στην ομάδα και να ήταν και πυλώνες, πλέον να μην βλέπονται ούτε αυτοί. Βλέπε Καραχάλιο, Εραβούς, στα δικά μου μάτια. Κάποιος άλλος μπορεί να διαφωνεί. Δηλαδή, π.χ. out για τα Γιάννα. Ένα αστείο build-up με το οποίο έδινε την μπάλα στην ΑΕΚ στο ύψος της περιοχής. Κόντρα σε αυτή την ΑΕΚ, έτσι. Που μπροστά είναι η Παναγιά να σε φυλάει. Θεωρώ ότι αν ο Πας σωθεί, θα σωθεί την κακότητα των από κάτω του. Αν θα υπάρχουν από κάτω. Να σου πω κάτι. Αλλά, ναι. Έτσι όπως είδα εγώ χθες τα Γιάννενα, που τον πάνησα το μάτς από το 30 και μετά. Mm-hmm. Δεν έχεις κακή ομάδα. Απλά δεν έχεις βρει ακόμα τον άνθρωπο που θα βρει τη μαγιά των παιχτών που θα παίζουν στην εντεκάδα για να πάρεις, ας πούμε, κάποια παιχνίδια. Γιατί νομίζω τώρα, εντάξει, κοιτάξτε, το μάτς με την ΑΕΚ τώρα το έχεις χαμένο. Δηλαδή, ξεκινάς με τη σκέψη ότι το μάτς είναι χαμένο, αλλά το παίζεις, ξέρεις, ό,τι βγει. Παίζουμε και ό,τι βγει. Παίζουμε και ό,τι βγει. Λοιπόν, το θέμα με εμένα είναι ότι βλέποντας τη βαθμολογία, γιατί τώρα ξέρεις και ο Πανετολικός, και αυτός έχει. Δηλαδή, έτσι όπως βλέπω τις ομάδες τώρα στο πρωτάθλημα, δεν νομίζω ότι μπορείς να πεις με βεβαιότητα ακόμα και για το Βόλο. Δηλαδή από την Κηφισιά και κάτω, τον Ατρόμητο δεν τον βάζω, ούτε τις Σέρες. Δηλαδή εγώ θεωρώ ότι Αστέρας, Σέρες και Ατρόμητος, γιατί δεν ξέρω αν είδες το Ατρόμητος με το... ναι, το είδες το μάτς με τη Λαμία. Όχι, δεν το πρόλαβα, δεν το πρόλαβα. Λοιπόν, τρία φάσεις, προηγήθηκε και ο Ατρόμητος, ισοφάρισε, έχασε και ένα απέναντι, ξέρω εγώ. Δηλαδή ήταν ένα μάτς το οποίο σε κράταγε, ρε παιδάκι μου. Και αν θυμάστε την Παρασκευή που κλείσαμε, είχα πει ότι ωραίο ματσάκι, πιστεύω ότι στην αγωνιστική θα είναι αυτό. Δηλαδή είχα δει ότι και οι δύο ομάδες, ας πούμε, είναι πολύ καλές και θα βλέπεις πολύ ωραίο ματς. Και όντως, όσοι καθίσανε και το είδανε, τους αποζημίωσε. Τώρα, για τους τέσσερις τώρα εκεί που βλέπω, Κηφισιά τώρα, Γιάννενα, γιατί Κηφισιά τώρα έφαγε τώρα ένα τρίμπαλο, μιλάμε από τον Αστέρα, ξεγυρισμένο. Ναι. Λοιπόν, και καταλαβαίνεις τώρα, δηλαδή ο Παναθηναϊκός τώρα πρόσεξε να δεις τώρα. Έχει χάσει ένα μάτς, πρόσεξε τώρα να δεις και η Μόντα, πώς γίνεται. Δηλαδή, πώς έχουμε φτάσει μέχρι εδώ. Χάνει το μάτς εκεί πέρα την ισοπαλία, χάνει τώρα και το μάτς με τον Άρη και κοίτα τώρα πώς γίνεται το πρωτάθλημα Ροντέο. Τώρα είναι, χαμός. Μία η ΑΕΚ μέσα στην Κηφισιά. Τώρα Παναθηναϊκός στον Άρη. Κοίτα πώς έγινε Ροντέο το πρωτάθλημα. Από τη μέση και πάνω γίνεται τις μουρλίες. Και μου κάνει εντύπωση τώρα και λέω, κοίτα η ΑΕΚ τώρα, λέω, από ποια Κηφισιά σου έχασε, ξέρω εγώ, βαθμούς τώρα. Εδώ κοίτα να δεις, λέω, τον Άρη. Ακραίο δεν είναι. Η ΑΕΚ, να σου πω κάτι, μπορεί να έχει μια καλή ομάδα, σε γεμίζει να τη δει. Αλλά θεωρώ ότι δεν μπορεί να σηκώσει την Ευρώπη. Κοίταξε, άκουσε με. Η ΑΕΚ έχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Και όσο και να το λέμε, δεν θα το καταλάβουν ποτέ. Η ΑΕΚ δυστυχώς δεν έχει τρόπο να μεταφέρει την μπάλα από το κέντρο απευθείας με κάθετες στην επίθεσή της. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό, δεν βρίσκει λύσεις και τα περισσότερα γκολ που βλέπεις είναι είτε από προσωπικές ενέργειες του Τζούμπερ, είτε βοήθα Παναγιά και γιωμάται μπροστά και όποιος τη βρει με κεφαλιά για να τη βάλει μέσα. Και κοίτα τα γκολ που έχει πετύχει η ΑΕΚ. Τα περισσότερα γκολ δεν είναι από τους επιθετικούς της, είναι από τους αμυντικούς της. Να σου λέει κάτι αυτό. Δεν θα κάθεσαι εγώ να διαβάσω στατιστικά τώρα. Κάθομαι και διαβάζω στατιστικά. Μέσο όρο γκολ. Ο Μωρόν έχει 7 γκολ. Έχει 7 γκολ. Και τι έγινε. Επειδή έχει 7 γκολ, τι έγινε. Για πες μου. Καλά τα μαθηματικά, αλλά η μπάλα είναι μπάλα τώρα. Ή όχι, θα σου πω και κάτι άλλο. Πρώτο σε ασίστ στο πρωτάθλημα, ξέρει ποιο είναι. Ο δικό μα ο κοντός. Ο Σόρια, ναι. Ο Σόρια. Και τι έγινε. Τι έγινε, για πες μου. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα να σου πω κάτι. Όλοι λένε ο assistman, εδώ στα Γιάννα τουλάχιστον, ο έτσι ο αλλιώς, ρε παιδιά, συγγνώμη λίγο. Η μπάλα πάει από τον κλέμα στο πλάγιο μπακ, βουμ μέσα, πέντε γκολ να κάνεις, πέντε assist θα βγάλεις. Ναι. Ο Τσόλος δεν μπορεί να περάσει να πούμε εφημερίδα η σέντρα του, ένας βγάζει σέντρες, αυτό θα έχει. Τι πάνε να πει τώρα, ότι έγινε σαλιακάς, όχι. Ότι έγινε δεν ξέρω, ότι καλή στατιστική, μπορεί να σου να είναι ένας μπούσουλας. Να σε βοηθήσει λίγο να δεις κάτι. Απλά μια εικόνα για να επιβεβαιώσει. Κοίταξε, τα νούμερα πολλές φορές επιβεβαιώνουν την παρουσία παιχτών η ομάδα στο γήπεδο. Εμένα δεν μου λέει τίποτα που είναι πρώτο σκόρερ Μωρών του Άρη. Δεν μου λέει απολύτως τίποτα αυτό το πράγμα. Φυσικά δεν είναι. Δηλαδή, ναι, αλλά δεν είναι αρκεί μόνο αυτό. Και πρόσεξε, μιλάμε για ένα ομαδικό άθλημα. Έτσι, παίζουν πάρα πολλοί παράγοντες. Δηλαδή, στην πορεία μια ομάδα. Πάντως, έχοντας δει στον πρώτο γύρο τους μεγάλους, όσους μεγάλους είδα εδώ στα Γιάννα, όλοι μου βγάλανε αυτό το πράγμα ότι μπροστά κάτι γίνεται πίσω, δεν μου άρεσε καμία ομάδα. Δεν ξέρω το βλέπω αυστηρά ή αν ψάχνω να βρω το αρνητικό, αλλά πίσω καμία ομάδα δεν μου γέμισε και εν όψη των στόχων τους πάντα απ' όλα, γιατί από την επαρχία θα περάσει ο αέρας. Όλοι.
Εκτός και αν αυτό θέλουν, έτσι. Αλλά κυρίως για την Ευρώπη, για τους ευρωπαϊκούς στόχους. Εντάξει, είναι πολύ δύσκολα τα μάτς τώρα, εγώ πιστεύω, την Πέμπτη. Και το βλέπουμε κιόλας από εδώ. Δηλαδή, η εικόνα που είδαμε τώρα είναι προβληματική και σε κάνει να προβληματίζεσαι. Πάρα πολύ. Βέβαια. Δηλαδή, αυτή η ΑΕΚ έτσι όπως την είδα εγώ στα Γιάννενα, τώρα να έρθει η Brighton τώρα, έτσι όπως την έχω δει εγώ την Brighton τώρα τελευταία. Έχει πρόβλημα. Είσαι για διπλό. Εγώ ξεκινάει από διπλό το μάτς, να σου το πω και έτσι. Ο Ολυμπιακός αντίστοιχα, γιατί παίζουν την ίδια ώρα την Πέμπτη, με αυτήν την εικόνα έτσι όπως τον είδα εγώ με τον Πανσεραϊκό να ξεκινήσει. Αν πει εντάξει, δεν παίζανε κάποιοι στην άμυνα. Εντάξει, δεν παίζει ο Ρέτσο, τον κράτησε. Εντάξει, ο Κίνη παίζει, ο Ρόντενεϊ παίζει. Πάλι και αυτός προβληματικός. Πολύ προβληματικός στην άμυνα. Το κέντρο του είναι το ίδιο. Αμυντικά δεν έχουμε. Ακριβώς. Δηλαδή, να πάρω ποιον, τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός τι έκανε, θα πάει να χτυπήσει το παιχνίδι της Βιγιαρεάλ. Δύσκολα, δύσκολα. Τη Βιγιαρεάλ τη βρήκε σε μια περίεργη φάση, πήρε του νίκη σημαντική νίκη, από εκεί πέρα ζόρια για αυτός. Τέλος πάντων, είναι πολύ δύσκολα τα μάτς και δεν ξέρω. Δηλαδή δεν μου αποπνούν μεγάλη εμπιστοσύνη οι ομάδες έτσι όπως τις είδα τώρα αυτή την αγωνιστική. Και οι τρεις, αυτοί που παίζουν στο Europa, ήταν και οι τρεις να μου τους δίνουν στον πάτο. Ο Ολυμπιακός την έσωσε την παρτίδα λόγω προσωπικών ενεργειών του Φορτούνη και του Ρόντνεϊ εκεί πέρα που πήρε την μπάλα. Αυτό που κάνει πολύ καλά αυτός είναι να μπουκάρει, να κάνει πάσες, να δημιουργεί φάσεις. Έγινε και μια καράμπολα και με τον Νέσε. Πήρε το παιχνίδι ο Ολυμπιακός και τελείωσε. Δεν έγινε και τίποτα. Άποψή μου για όλους τους μεγάλους που είναι στην Ευρώπη είναι ότι με δύο πινελιές το Δεκέμβρη να κοιτάξουν το Conference. Για Europa δεν είναι. Όχι, είναι πολύ επικίνδυνο το Europa. Τουλάχιστον και στο Conference μέχρι τους 8, μέχρι εκεί. Παραπάνω δεν νομίζω γιατί και εκεί οι ομάδες καλές είναι. Αν σου κάτσουν τα μάτια, αν κάνεις μια προσθήκη ή δύο, κάνεις καραλαγό από καπέλο, να σου πω κάτι ρε, εσύ τώρα. Πήγαινε ένα τελικό Rangers. Ποια Rangers τώρα, για κάτσε λίγο. Δηλαδή να σου πω κάτι και ειδικά για έναν Ολυμπιακό που έχει συνεχόμενη παρουσία στα ευρωπαϊκά μάτια. Εγώ προσωπικά νύουν ο παδός του Ολυμπιακού, θα είχα κάποια απέτηση. Δεν σου απαραπά τη Champions League. Εντάξει, το θέμα όμως είναι μερικές φορές να ξέρεις ότι η Rangers πιάνει μεγαλύτερη συχνότητα, δηλαδή το παιχνίδι της έχει μεγαλύτερη ένταση από το του Ολυμπιακού. Μην ξεχνάς ότι είναι μια ομάδα η οποία έχει μια αγγλική φιλοσοφία. Ξέρεις, γενικά όταν βλέπεις ποδόσφαιρο στην Αγγλία, αν παρατηρήσεις, γενικά στη Μεγάλη Βρετανία, όχι στην Αγγλία, να το πω έτσι, να πιάσω όλο το νησί. Αν παρακολουθήσεις έστω και τοπικό πρωτάθλημα, γιατί κάποια στιγμή εγώ είχα τη δυνατότητα αυτή και παρακολουθούσα πολλά παιχνίδια και β' κατηγορία και γάμα και ξέρεις ένας τεχνικό, έχει κάτι το όλα τα, δηλαδή όλο το, τα πρωταθλήματα τα οποία γίνονται στη Μεγάλη Βρετανία έχουν έναν ρυθμό και όταν οι ομάδες πιάνουν αυτό το ρυθμό, πιάνουν αυτό το πικ και το έχουν ξέρω εγώ, για ένα μήνα, για δύο μήνες, για τρεις μήνες, δεν πέφτουν από αυτό. Και το παίζουν είτε Ευρώπη είτε στο πρωτάθλημα. Δεν φεύγουν από αυτό. Καταλαβες. Αυτό δεν το έχουν εύκολα οι ελληνικές ομάδες. Δηλαδή τώρα ο Ολυμπιακός μπορεί να σου κάνει ένα μάτς τώρα και μετά σου κάνει ένα μάτς μετά από δύο μήνες. Ναι, δυστυχώς πρέπει να φτιάξει αυτό. Μια φορά το έκανε αυτό ο Ολυμπιακός στην ιστορία του. Πότε λες. Επί Μάρτινς που είχε διάρκεια. Είχε διάρκεια η απόδοση του. Δηλαδή η διάρκεια της απόδοσης ήταν ίδια. Μετά, δεν θα το πω με τον Βαλβέρδε γιατί με τον Βαλβέρδε έσκαγε. Δηλαδή. Η διαφορά του Βαλβέρδε με τον Μάρτινς ήταν ότι για ένα 45 λεπτό ή 50 λεπτά πίεζε στον αντίπαλο και επειδή σκάγαν οι ποδοσφαιριστές, μετά στο δεύτερο ημίχρονο η κατρακύλα ήταν μεγαλύτερη. Άλλη ομάδα, σωστό. Ναι, λοιπόν. Ενώ με τον Μάρτινς αυτό ήταν ελεγχόμενο, αν θυμάσαι. Ναι, καλά. Εντάξει, ήταν και νομίζω. Καταλαβες. Ήταν και πιο γυμνασμένη η ομάδα. Και εντάξει, εγώ έχω δει και Μπιμπάκεβιτς να το πω αυτό. Ότι ο Ολυμπιακός είχε μια διάρκεια στο παιχνίδι, όχι όσο του Μάρτινς, αλλά είχε μια διάρκεια που έβλεπα την ομάδα, δηλαδή όταν σε κάποια παιχνίδια έπαιζε, ήξερα ότι μόλις έβλεπα ότι έχει φτιάξει το πικ η ομάδα, το είχε για ένα-δύο μήνες. Το είχε. Δεν αλλάζει αυτό. Μακάρι κάπως να το βρούνε, γιατί χρειάζεται κάποια διάκριση. Μπας και φύγουμε και την ελληνική μιζέρια. Πρέπει να το βάλουν στόχο κάποια στιγμή. Ειδικά ο Ολυμπιακός που νομίζω το έχει πιο εύκολο. Θα το δούμε. Από τους άλλους. Καλώς, μην κάνω την κραμμή. Έγινε. Ρίξε κανένα μπλάκι άπα, θα με κάνεις και εσύ. Θα ρίξω, ναι. Κάτσε γιατί είναι τα τηλέφωνα τώρα τρέχουν. Ναι. Έλα. Καλησπέρα στο φίλο. Καλησπέρα. Γεια σου φίλε μου. Λάση, είμαι ο Μιχάλης. Έλα κύριε Μιχάλη μου, τι έγινε. Θέλω να μιλήσω από την πρώτη μέρα που ξεκινήσατε αυτή τη δουλειά. Το ξέρω, το θυμάμαι. Εν πάση περιπτώσει, σας παρακολουθώ. Δεν μπορώ να πω 100%. Κάπου σας χάνω. Χάνω το ωράριο δηλαδή. Δεν ξέρω αν έχουμε στάνταρ ώρες. Δευτέρα, Τετάρτη. Έχει σταθεροποιηθεί το ωράριο και στις μέρες.
Δευτέρα και Παρασκευή κάνουμε πάντα, 4 με 6. Δηλαδή πλέον είναι σταθερό. Και όταν χάνεις τις εκπομπές, εφόσον βλέπω ότι έχεις γίνει αλάνη στο. Τα έχεις μάθει καλά τα συστήματα, μπαίνεις μέσα και μας ακούς κονσέρβα. Γιατί έχουμε το κονσέρβα. Καταλαβαίνεις. Καλά, το ξέρω. Πάει σούπερ μάρκετ και μας αγοράζεις. Δεν έχουμε, είναι τιμή τζάμπα. Λέει 0 τιμή. Προσφορά τώρα κέρδισε 0,01 λεπτά. Είναι τις προσφορές τώρα τις τελευταίες. Δεν ξέρω αν έχεις δει. Που λέει 80 ευρώ προσφορά 0,01, 79,99. Το πήρες. Ναι. Λοιπόν, Βλάση μου, να πω δύο κουβέντες. Θα πω βασικά για το Παναθηναϊκό πήρα, αλλά επειδή μιλούσες με τα Γιάννενα επάνω, θέλω να καταθέσω κάποια άποψη, όχι για τα Γιάννενα, αλλά ένα τρομερό γυμναστή που πέραξε από τα Γιάννενα. Αυτό το παιδί είναι βαφτισιμιός μιας φίλης μου, είναι γυμναστής εξαιρετικός και ήταν με τον προπονητή που είχε έρθει από τη Γερμανία, το Γιαννίκη, που πήγε μετά στην ΑΕΚ. Ναι, ίσως ο γυμναστής ήταν καλός και ο Γιαννίκης ήταν ευθοποιός. Ακού. Αυτό το παιδί έχει κάνει μια τρομερή πρόοδο, επειδή είναι βαφτισιμιός μιας πολύ φίλης μου. Τον παρακολουθώ χρόνια. Έχει δουλέψει στο εξωτερικό κυρίως. Να σου πω την αλήθεια, τώρα είναι στα Εμιράτα. Στα Εμιράτα είναι. Ναι. Είχε δουλέψει Καζακστάν, είχε δουλέψει στο εξωτερικό πολλές φορές και πήγε στα Γιάννα. Κάθε 3 χρόνια είχε μια τρομερή φυσική κατάσταση ο Πάση εκείνη την περίοδο. Είχε αποκλείσει τον Παναθηναϊκό στο κύπελο. Δηλαδή, φυσούσαν τα Γιάννενα. Πες περιπτώσει, αυτό το παιδί, επειδή έχει οικογένεια Αθήνα και τα λοιπά, είχε παιδί, δηλαδή δεν τον διώξανε, αλλά και ο ίδιος ήταν πολύ δύσκολα, ήταν η ζωή στα Γιάννενα και τα λοιπά. Απλά το καταθέτω για να μην εστιάζουμε μόνο στους προπονητές, αλλά να εστιάζουμε και σε άλλους παράγοντες οι οποίοι διαμορφώνουν τη συνολική απόδοση. Πάντα, γυμναστής είναι το νούμερο ένα σε μια ομάδα. Μπράβο, αγόρι μου. Γιατί αν δεν έχεις προπονημένη μια ομάδα και σωστούς γυμνασμένους ποδοσφαιριστές, τι να τους κάνεις. Έτσι, να τους βάλεις μέσα, τι να κάνουν. Ναι. Τώρα, το κύριο πιάτο που είναι ο Παναθηναϊκός, δεν θα κρατήσω πολύ. Θέλω να πω το εξής. Ξεκινάω από μια κουβέντα που λέγατε στην αρχή που μπήκα μέσα περί ταβανιού. Λοιπόν, για μένα το ταβάνι για τον Ιβάν, στον οποίο ας πούμε τρέφω εκτίμηση για ό,τι έχει κάνει. Πήρε ένα Παναθηναϊκό ο οποίος δεν είχε υπόλοιψη και τον έχει φτάσει. Και επειδή ακούω πολύ γκρίνια, όχι μόνο στο διαδίκτυο, ακόμα και από τον γιο μου σε πληροφορώ, ο γιος μου στην ίδια ηλικία μαζί σας πρέπει να είναι, γύρω στα 43. Εχθές μου έστελνε μηνύματα αυτά, έξαλλος. Λοιπόν, θέλω να πω το εξής. Ο Ιβάν, νομίζω, το τι θα δείξει θα είναι το ταβάνι στο κόφερε. Και εσύ τώρα ότι στο κόφερε, παιδιά, δεν μπορούμε παραπάνω από τους να φτάσουμε. Και το αποδέχομαι αυτό που λες. Εντάξει, όχι. Μπορεί να φτάσουν και μέχρι τους 4, αλλά μην νομίζουμε ότι είναι κάτι απλό. Όχι, μα είσαι πάρα πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο. Ακριβώς. Γι' αυτό πιστεύω ότι και δηλαδή ελπίζω και περιμένω ο Ιβάν να αποδείξει, δηλαδή ότι να δείξει τις δυνατότητες του και στο conference. Εντάξει, το Europa είναι πολύ δύσκολο, είδαμε δηλαδή τον τρόπο, τον άσχημο με τον οποίο έπαιξε το Ισραήλ ο Παναϊκός, είδαμε το κακό παιχνίδι που έκανε με τη Ρεν, και μέσα και έξω, δεν ήταν καλά. Αλλά πιστεύω και περιμένω και από εκεί και πέρα. Νομίζω, λέω ένα ενδεχόμενο, επειδή το ξέρουμε και τον Αραφούσο, τον έχουμε δει πώς σκέφτεται κλπ. Αυτό θα είναι και το κριτήριό του αν θα του κάνει ανανέωση ή όχι. Λέω εγώ το έτσι. Ναι. Λέω εγώ που παρακολουθώ Παναθηναϊκό το 58 Βλάση μου, το που τους παρακολουθώ. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι τον έχω καταλάβει τον Αραφούσο, αλλά ξέρω περίπου ο Μαυροκουκουλάκης πώς σκέφτεται, που είναι εκεί δίπλα στον Αραφούσο. Λοιπόν, αυτό είχα να πω, δεν ξέρω σε αυτή εγώ να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι, αγόρι μου, ναι. Έχεις παρατηρήσει ότι έχουν μαζευτεί πάρα πολλά τώρα τελευταία τα κακό σκήμενα για τον Ιβάν. Βλέπεις ότι βλέπεις ότι έχει μπουκάρει, ότι έχει μπουχτίσει λίγο. Ότι δεν έχει λίγο καθαρό μυαλό για να σκεφτεί και να κάνει κάποια πράγματα. Δηλαδή, να κάνει μια έκπληξη και αυτό κάποια στιγμή σε κάποιον αντίπαλο προπονητή. Ναι. Να του παρουσιάσει, εγώ από το καπέλο να βγάλει κανένα λαγό. Όχι, ξέρεις γιατί. Γιατί διαβάζω εδώ ξέρω εγώ τα σχόλια και βλέπω ένα φίλο και λέει ο Λευτέρης, λέει ο Αρώνης, τώρα δεν ξέρω μήπως έχει καμιά σχέση με τον Αράο,
Αυτός λέει που κάνει εκπομπή, λέει δεν πρέπει να έχει ιδέα από μπάρα, λέει. Τι λέει ο άνθρωπος. Πάρε ρε φιλαράκι, τη βράζω. Να μιλήσουμε. Μην γράφεις μόνο σχόλια, πάρε τηλέφωνο να μιλήσουμε. Να δω τι βλέπεις εσύ περισσότερο που δεν το βλέπω εγώ και οι υπόλοιποι. Να δω, για πάρε τηλέφωνο, ρε Λευτέρη. Που λέγει ο Γεωργίου, θα σε πηδάω χειμώνα καλοκαίρι. Λοιπόν, έτσι, ναι. Έγινε αγόρι μου. Έγινε Λευτέρη, λοιπόν, πήγες να πεις τώρα. Ναι, όχι, εγώ δίποτα, αγόρι. Λοιπόν, χαιρετισμούς σε όλα τα παιδιά και ιδιαίτερο στον Τράσο, Μιχάλη, το φίλο μου. Έλα, γεια. Λοιπόν, πρέπει να έχουμε στη γραμμή το φίλο μου τον Αυγολέμονο. Καλησπέρα, πήρε βλάβη, καλή εβδομάδα. Sorry, αλλά ήταν οι γραμμές πριν, τις έβλεπα ότι έπαιρνες τηλέφωνο. Δεν πειράζει. Αλλά ήταν όλοι, δηλαδή δεν έχω προλάβει, φαντάσου ακόμα να πάρω και τον Θόδωρα. Μακάρα βγαίνει ο κόσμος. Εγώ μιλάω σήμερα να πω όπως είπες, ότι οι προπονητές είναι πώς δεν είναι. Βάζει μέσα το τρεμίνο τον Τζούρο. Αυτό το έχεις πει εσύ, το Περνάρ, αυτό που έκανε κάτι στο πρώτο εμίδωρο και χάθηκε και τέλος τον Περνάρ, το είδες. Ναι. Αντί να κάνεις αλλαγές του Βαγιανίδη και τους πω το πρώτο, το δεύτερο εμίδωρο, θα κάνει μπαμ μπαμ, χάνει 0-1, 1-0, παγλαμά, που τους βάζει μόλις το δεύτερο γκολ. Όχι για τον Πρινιόλι, για μένα δεν ο Πρινιόλι. Ο Πρινιόλι είναι αριστερομπόδαρος. Του πετάει την μπάλα δεξιά. Ώστε να την παίρνει το αριστερό πόδι. Ο Πρινιόλι κάνει το τσαφ. Μα τον ξέρει ότι είναι αριστερομπόδαρος. Είδες που την γίνει την μπάλα δεξιά. Ναι. Είναι έτσι, δεν είναι. Σωστό. Γιατί να φταίει ο Πρινιόλι. Μα δεν φταίει ο Πρινιόλι, εγώ αυτό είπα. Ότι την έχουν. Κοιτάξτε, η εύκολη λύση είναι να τα ρίξει τον Πρινιόλι. Τόσο απλά. Να πεις ότι φταίει ο Μπρινιόλι. Αλλά... Για δύο μάτς λέγει με τη ΕΡΤ. Άμα δεις τον κόντρινο ένα κουμπάρι στο Μιλένα η μπάλα και αλλάζει πορεία. Και εκπαιδευμένο το γήπεδο χτυπάει κάτω εκεί το γράμμα το ματοπύρακα. Εκπαιδευμένο το γήπεδο κάνει γράμμα και μπαίνει η μπάλα γκολ. Την περιμένει στα χέρια του και πάει μέσα η μπάλα. Ούτε με τη ΕΡΤ έφταιγε ο Μπρινιόλι. Τα μπαλαρώνει με τον Μπρινιόλι. Την έχεις δει τη φάση αυτή. Δεν την έχω δει. Μόνο αυτή τη φάση έχω δει. Κι όλοι λένε ο Πρινιόλι φταίει. Μα βρίσκει στο Μιλένα, βρίσκει και αλλάζει πορεία. Το είδε ότι άλλαξε πορεία. Εγώ θέλω να μου πεις κάτι. Το στήσιμο του Μάτζιου, πώς το είδες? Πολύ ωραίο. Μα είναι προβλέψιμο αυτό που είπες. Δεν μπορεί να βγει ένα αγώ μέσα από το καπέλο. Είναι προβλέψιμο πια. Δεν είναι μόνο αυτό. Δηλαδή, περνάει ένα ημίχρονο. Βλέπεις ότι ο άλλος σου έχει κλείσει, ξέρω εγώ, σου έχει αφήσει, μάλλον σου δίνει χώρο. Γιατί αυτό το πράγμα έχει κάνει. Δίνει χώρο στον Παναθηναϊκό. Ευκαιρία. Ευκαιρία δεν είναι 100% ευκαιρία. Να πω ότι πηγαίνει μπάλα στον πλεκτό και έχει γίνει κάτι. Προσπάθεια. Στον ύπνο πέφτει ο άλλος στην παγίδα. Γίνεται το ένα λάθος, πάρ' το 1-0. Γίνεται το δεύτερο λάθος, πάρ' το 2-0. Δεν είναι γίνει μόνο από τα αράδες που λένε. Ναι. Πρέπει να πούμε όλα για τα δύο τα γκολ και άλλα γκολ που να πάει ο Παναθηναϊκός. Ήταν όλα από λάθη. Ναι. Αυτός ο Αράδος έκανε εκεί στο κέντρο 100 φορές λάθος πάσα. Το παρατήρησε. Ναι. Ο Κότσιας, τι είναι αυτό που έκανε, μπορεί να μου πει. Εγώ δεν έχω καταλάβει γιατί δεν βάζει μέσα το Βαγιανίδη. Δηλαδή να ξεκινήσει, ας πούμε, στην πλευρά, αφού ξεκινάς που ξεκινάς τον Κότσιρα, να έχεις και το Βαγιανίδη, ξέρω. Γιατί δεν το κάνεις αυτό. Υπάρχουν πολλοί προπονητές που έχουν μονές, όπως έχει ο δικός σας. Όπως έχει ο δικός μας. Δεν κάνει αλλαγή, γιατί έχει παντρευτεί αυτού. Τώρα που πες για το δικό μας. Μίλαγα τώρα με ένα φίλο που μπορεί και να βγει και μιλάγαμε για ένα παίχτη. Μιλάω για τον Νορβηγό του Ολυμπιακού, τον Σολμπάγκεν. Λοιπόν, και το ρωτάω, αυτός είναι στην Ιταλία ο φίλος τώρα. Και τον παρακολουθούσε, γιατί πέρσι τον παρακολουθούσε τον Σολμπάγκεν. Και εκεί που μιλάγαμε, του λέω, ρε εσύ του λέω να σου πω κάτι, του λέω. Γιατί και αυτός τώρα που μιλάγα είναι Ολυμπιακός, δεν είναι. Ρε εσύ του λέω να σου πω κάτι, του λέω. Έχει σκεφτεί, του λέω, ποτέ αυτόν τον παίχτη, του λέω, να μπει, ας πούμε, ξέρω εγώ, δίπλα από τον επιθετικό. Μου λέει, ρε εσύ, μου λέει, όχι μόνο το έχω σκεφτεί. Κοιμάται όρθιος, μου λέει ο Μαρτινέθ. Έχει μέσα, μου λέει, βάζει, ξέρω εγώ, το BL, ο οποίος BL μου λέει δεν τραβάει, έχει πέσει πάρα πολύ από πέρσι. Λοιπόν, και μπορεί να παίξει άνετα, μου λέει αυτός, όχι μόνο μου λέει δίπλα. Να παίξει, μου λέει, και στα χαφ να συγκλίνει. Αλλά δεν τον βάζει, μου λέει. Δεν ξέρω γιατί δεν τον βάζει. Εδώ του λέω δεν βάζει το Σκάρπα. Μου λέει άλλο από εκεί. Τον βάζει σε ένα παίξι μεθαύριο, τον ξεκούραζε για αυτόν. Ποιον ξεκούραζε? Έτσι λέει. Έτσι λέει. Εντάξει. Για μένα πρέπει να μεθαράζει το κομπί από την αρχή. Δεν μου λες λάζει, μην μου λες το παιδί της Κηφισιάς. Ρε εσύ, δεν είδα το παιχνίδι της Κηφισιάς, είδα... Ξέρεις πόσες ευκαιρίες έχασε. Έπρεπε να κερδάει το πρώτο ημίχρονο να πούμε, αλλά έβαλε τα γκολ μετά μαζί μας. Δεν είδα τις ευκαιρίες της Κηφισιάς. Ναι. Χωρίς για τον Πάγκ τον είδα. Μετά το 2-0 μόλις έβαλε το Κωνσταντέλια,
άλλα τρία αγκούρμπικα, άλλα ξάμε, δεν ξέρω τι έχει πάει με τον Κωνσταντέ, για το κάνει αλλαγή, αν είναι δυνατόν. Έβαγε τσιτά, έβαγε λίρα, και όλους δεν να τους πάει. Ρε εσύ άκουσε με, αυτός ο Ρουμάνος πρέπει να παίρνει σίγουρα, γιατί αυτός είναι πρωτοβολάς. Πρέπει να παίρνει σίγουρα προμήθειες από τους μάνατζερ για να βάζει τους ξένους παίκτες. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Όλοι αυτοί οι μικροί που λες είναι δημιούργημα τώρα της Ακαδημίας και συγκεκριμένα του Γκαρσία. Δηλαδή, με τον Γκαρσία δεν είναι ιδιαίτερα. Ακριβώς, ναι, ακριβώς. Αυτοί όλοι οι μικροί είναι δημιούργημα του Γκαρσία. Δεν είναι τώρα του Λουτσέσκου. Αυτός κυνηγάει τώρα να βγάζει παίκτες από τις μεταγραφές. Για να λέει ότι είναι και επιτυχημένες. Αυτό είναι το κακό τώρα. Το καταλαβαίνεις τι γίνεται τώρα, ας πούμε, σε μερικές ομάδες. Δεν μου λες αυτόν τον Ιταλό που τσοκ πήρανε. Πού ήταν τέτοιο την μπάλα. Ποιον, για ποιον λες τώρα. Για έναν Ιταλό που τσοκ τόπο, όπως το λένε, το ξεχνάω. Που ακόμα δεν έχει παίξει. Στον ΠΑΟΚ είναι αυτός. Ναι, δεν τον πήρε τώρα το καλοκαίρι. Τελευταίες μέρες, τελευταίες δύο-τρεις μέρες. Ναι. Και πήρε στη Λάτσιο, νομίζω που έπαιζε. Δεν τη θυμάμαι αυτή τη μεταγραφή. Αν είναι ο φίλος που θα βγει αργότερα, ο φίλος μας ο Κώστας από το Λονδίνο, που θα μιλήσει για τον ΠΑΟΚ, θα μας το πει. Δεν το θυμάμαι αυτό το όνομα, Βολίμων. Δηλαδή τον είχε στον πάγκο προχθές αυτόν τον παίκτη. Ναι, τον είχε, δεν ξέρω, νομίζω. Δεν θυμάμαι αν τον είχε. Αλλά ειδικά να μην αφάει τον λίρα του για τον τσιγάρα, δεν μπορούσα ποτέ μου να το καταλάβω για το. Γιατί ξέρω. Και μόλι πήγε προς Αντίνια, σαν να ξέρω η ομάδα, αλλά δεν ακόμη. Χαίρο πολύ. Αυτός πάλι ο Γκαρσία, από πεντάρα σε μετά, τέσσερα αρχιμισιά, πέντε από το Παναθηναϊκό, πέντε από το Ολυμπιά, από τον ΠΑΟ. Είδαμε τι άμυνα να πει, δεν το κάνει. Πάντως δεν τον είχε αυτό τον Ιταλό που λες. Δεν τον είχε στον πάγκο. Που κοιτάζω λίγο εδώ τις συνθέσεις τώρα. Δεν τον είχε. Με αφού είναι κουτσός. Τι τον πήρε τον κουτσός από όλα. Εντάξει, τον πήρε τώρα, ξέρεις. Τον πήρε για να τον έχει. Για να μονομήσει όπως το πες. Εντάξει. Θα σου πω κάτι τώρα με τον ΠΑΟΚ τι γίνεται. Βλέπω λίγο το κέντρο. Πρόσεξε να δεις τώρα. Μιλάμε τα αργοκίνητα καράβια. Παίζει ο άνθρωπος τώρα με δύο βαριά οχταροεξάρια. Να τα πω έτσι, τα βαφτίζω λοιπόν. Παίζει με αυτόν τον ΣΒΑΠ και με αυτόν τον ΣΔΟΕΦ. Που τους έχω δει και τους δύο, είναι πιο αργοί και από το θάνατο. Και οι δύο. Τώρα μην. Ο Μόβ ήταν για να φύγει. Πρόσεξε. Στην τριάδα μπροστά, εντάξει, ο Τόμας είναι πολύ καλός για μένα, για τον ΠΑΟΚ δηλαδή. Έχει καθίσει γάντι κουτί αυτός ο ποδοσφαιριστής Ισπανός μπροστά στην επίθεση. Έχεις και τους άλλους δύο-τρεις δίπλα που είναι, ξέρεις, ο παιχταράς ο Τάισον, λοιπόν, γιατί έχει αυτή την παιχτούρα, τη μεγάλη παιχτούρα του Τάισον. Και εγώ εκεί που αναρωτιέμαι και λέω, τι γίνεται, έχει τον Ντεσπότο, τον οποίο τον βάζει και αυτόν μέσα, εκεί γίνεται και τα με τον Κωνσταντέλια και τον Μουγκ. Δηλαδή, τι περισσότερο έχει αυτό τώρα από το μικρό. Δεν έχω καταλάβει, ας πούμε. Πόσο, δηλαδή, είναι καλύτερο παίχτη, επειδή φοράει το 10, του έχουν δώσει το 10 και πρέπει να παίζει. Εγώ αυτά αναρωτιέμαι και λέω, δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω, ας πούμε, εγώ αυτό ο ΠΑΟΚ τώρα. Τι θέλει να κάνει ο φίλος μας εκεί, ο Λουτσέσκου, να βγάλει τις μεταγραφές. Έχει έμπνοια. Επειδή εγώ πιστεύω οι τρεις θα μονομαχήσουν για το προτάσμα, ο ΠΑΟΚ να πούμε δεν θα πάει πουθενά. Γιατί έχει μονές αυτός ο Λουτσέσκου. Ήταν τώρα που έχει έμπνοια. Κοίταξε, ο ΠΑΟΚ πάντα το είχε αυτό, πήγαινε πάρα πολύ καλά στα ντέρμπι. Στα ντέρμπι παίρνει τους βαθμούς. Εκεί που χύνει το γάλα και πίνει το λαστιχάκι είναι στα μάτσα μικρά. Και τώρα δεν πιάνω εγώ τον Πανσεραϊκό, γιατί εντάξει, τώρα να πω. Έχουν πάει και άλλες ομάδες, ας πούμε, στην Τούμπα. Τόσο εύκολα με 5-0 με τα χέρια κάτω δεν έχουν ξαναχάσει. Χωρίς να θέλω να λέω τίποτα, ούτε να εννοώ τίποτα. Απλά λέω κάτι που είδα. Βλέπω. Τώρα, αν έτυχε, μπορεί να έτυχε. Αλλά έτσι όπως έλαγα το μάτς, πολύ εύκολα έχασε ο Πανσεραϊκός. Δηλαδή δεν μου έχει δώσει ο Πανσεραϊκός ποτέ τέτοιο δείγμα γραφής για να πω ότι θα χάσει με 5-0 με κάτω τα χέρια. Τόσο απλά. Έχουν πάει και άλλες ομάδες μέσα στην Τούμπα. Δεν έχουν χάσει με τα χέρια τώρα κάτω. Τα χέρια ψηλά ληστεία. Ήρθαμε και φάγαμε 5. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και ειδικά του Μανσεραϊκού που είναι μια καλή ομάδα. Γιατί σε όλε τι ομάδε. Αν δεν το ημίχρονο με την Ποσέλη Κωνσταντέλια, άλλαξε όλη η ομάδα. Ναι, εντάξει. Ρε, ο Κωνσταντέλια είναι ποιοτικό ποδοσφαιριστή. Πέταγε όλη η ομάδα. Να σου πω, είδε λίγο καθόλου Λαμία τρομητό. Το μπάνισε λίγο το μάτσο. Μπατσάρα. Ναι, αυτό είναι. Για να βλέπω τέτοια μάτσα.
Εντάξει, τώρα το 3-3, εντάξει. Ήταν ένα μάτσο όμως το οποίο σε κράτησε. Δηλαδή σε αποζημίωσε. Μπορούσε να γίνει και το 4-3. Ναι, όχι μόνο αυτό. Όχι μόνο αυτό. Και 3-4 θα μπορούσε να γίνει και 2-4, γιατί χάσανε και πέναλτι. Έχασε και πέναλτι ο Ατρόμητος. Μετά έχει και ευκαιρίες, ξέρω εγώ, η Λαμία. Μπορούσε να πάρει το παιχνίδι. Γενικά ήταν ένα παιχνίδι που όποιος κάθισε και το είδα, ας πούμε, ένα δίωρο, τον αποζημίωσε, ρε παιδάκι μου, ότι κάθισε. Δεν σπατάλησε τζάμπα τις ώρες του. Καταλαβες. Δηλαδή βλέπω ότι και πλέον και στα μικρά μάτς, όσο περνάει ο καιρός και οι ομάδες δένουν και βρίσκουν λίγο τα πατήματά τους, βλέπεις καλό ποδόσφαιρο και από τους μικρούς και στα μικρά παιχνίδια. Και έχει ωραία μάτσα και αυτά τώρα. Δηλαδή το Λαμία Ατρόμητος μου έκανε κάτι την προηγούμενη φορά την Παρασκευή που το είπα. Εγώ θα πω κάτι άλλο. Έχω και ένα φίλο στη γραμμή. Να τον βγάλω. Κάτσε να βγάλω και το φίλο. Να μην πει ότι τον βγάλα πάλι. Ναι, κάτσε να βγάλουμε και το φίλο. Καλησπέρα στο φίλο. Καλησπέρα, μαζί. Έλα, φίλε μου, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα στον Αγολέμονο. Και είναι Κωστή, ο Χρήστος. Τι γίνεται. Ο φίλος ο Χριστάρας είναι. Αυτός που σε ψάχνει. Ναι, εντάξει, το βρήκα τον Κώστα. Τον βρήκε. Λοιπόν, ωραίος. Αλλά όχι αν μου λέει ο Κώστα ότι ο Αράο είναι μυρωδιάς. Ο Αράο είναι παιχνιά. Δεν είπα ότι είναι μυρωδιάς, ότι έκανε πολλά λάθη, πολλές πάσεις να πούμε. Ναι, γιατί λάθη όλοι κάνουν. Και δύο, αμπερδάρα, λάθη. Πολλά λάθη. Και χθες ήταν όλη η ομάδα. Από ό,τι βλέπω και εδώ οι φίλοι που είναι στο τσάτ, ο Γιώργος ο Μάρκος θα λέει σωστά. Ο Αλμέιδα έχει πιέσει το νόημα στο πρωτάθλημα. Άμα πρεσάρουν και μαρκάρουν, παίζουν εδώ, έτσι θα παίρνει. Πάρε και μωρέ, μα πήρε και ουσιά γύρισε με τα χίλια δόρια να μην μένει και τους έβαλε τρία οι Τέμπολοι. Με τα χίλια δόρια γύρισε και την ουσιαστά. Έχει γερή ομάδα ο Αλμέιδα. Έχει φτιάξει καλή ομάδα. Ποιος Αλμέιδα έχει καλή ομάδα. Με μπουτί και με βίντα, για μηνά δεν είναι για τα πανηγύρια, τι καλή ομάδα είναι. Έλα, εντάξει. Έχει δει να πούμε ομάδα να μην είσαι ο τερφόρ και να πάρουν εγκόλου εδώ τα μπακ. Τι καλή ομάδα είναι. Εγώ βλέπω ότι έχουν τσαγανό οι παίχτες της ΑΕΚ και παίζουν και την ομάδα. Εγώ αυτό βλέπω. Καταλάβες. Πού το είδε το τσαγανό, στον Παναθηναϊκό βλέπω ότι είναι. Στην μπάλα βλέπεις εσύ και άλλοι εγώ. Πού το είδε το τσαγανό. Βλέπω ότι είναι σκόβο. Τι από την ΑΕΚ, ψήφισε μου και εμένα. Τι βλέπεις στον Παναθηναϊκό, σκορποχώ είναι ο Παναθηναϊκός. Σκορποχώρη δεν είναι έτσι όπως το λες. Βλέπω ένα αυτοματισμό υπάρχει. Αλλά όχι για μπάλα. Είναι αίματο. Ούτε ένα δύο. Πάσα δεν μπορούν να αλλάξουν. Άσε. Εσύ τι λες Βλάση. Εντάξει, σκορποχώρη δεν είναι ο Παναθηναϊκός. Μην το... Μην τα λέμε έτσι. Εγώ έτσι το βλέπω. Απλά βλέπω ότι ο Γιωβάνοβιτς έχει μπλοκαριστεί τελείως. Έχει χάσει ιδέες, δεν έχει ιδέες, δεν πάει να γεννήσει ιδέες. Έχει αυτές τις αιμονές οι οποίες τον έχουν εγκλωβίσει σε αυτές τις αλλαγές και δεν κοιτάζει κάπως να αλλάξει το σύστημά του, να δοκιμάσει κάποιους παίκτες σε άλλες θέσεις. Αυτό είναι μειονέκτημα, ξέρεις, για ένα προπονητή. Έπρεπε να μην έχει κάνει αλλαγές από το ημίχρονο ακόμα. Εσύ, από το ημίχρονο. Τον Κότσιρα. Τον Κότσιρα και τον Βέβιτσο πετάξει από το ημίχρονο έξω. Εγώ αυτό που λέω. Δηλαδή, όλοι οι Άγγε ήταν αυτό που είχε δίπλα του Αλμέιδα. Μόλι έβγαινε αυτό, πάρτε κάτι να Εγώ αυτό που λέω για την ΑΕΚ, γιατί διαβάζω και εγώ το chat τώρα. Τέλος πάντων. Χτυπάνε και γραμμές τώρα. Λοιπόν. Χρυσταρά. Ναι. Να γραμμίσω εγώ, Βλάση. Ευχαριστώ. Εντάξει. Έλα, γεια. Λοιπόν, κάτσε να ανοίξω τώρα έναν φίλο εδώ, γιατί παίρνεις το τηλέφωνο. Ναι. Δεν προλάβα. Αν ακούει ο φίλος, σας ξανακαλέσει. Γιατί οι γραμμές τώρα ήταν στο live. Δεν υπάρχει, ρε παιδί μου, τίποτα. Εγώ απλά θέλω να πω ότι η ΑΕΚ, για μένα, επειδή διαβάζω το chat τώρα και διαβάζω αυτά που γράφει ο φίλος, ότι το παίζει στο κλέψιμο η ΑΕΚ. Βέβαια, έτσι. Το παίζει όμως σε ομάδες που μπορεί να το κάνει.
Αυτό, αυτό δεν γίνεται πάντα, να ξέρεις. Γιατί, γιατί μπορώ να κάνεις Παναθηναϊκό, δεν το έκανε μόρε. Τι μου λες, Δάνο. Όχι, δεν το έκανε. Περίμενε λίγο. Με τον Παναθηναϊκό πώς περίμενε πώς. Λίγο, περίμενε. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καταρχήν, συγχαρητήρια την εκπομπή σας. Πρώτη φορά την ακούω, δεν ήξερα ότι είχε βγει τέτοια εκπομπή. Ρε φιλαράκι, άμα το πιστεύσεις τώρα και ήθελα να αλλάξω τη συζήτηση για τον Όφη. Δεν ξέρω αν με πήρες για τον Όφη. Δεν πήρε για τον Όφη. Δεν πήρε για τον Όφη. Είμαι κριτικός, το καταλάβατε, αλλά είμαι Παναθηναϊκός. Εντάξει, καλό, εντάξει. Όλοι οι Παναθηναϊκοί. Είχαμε και ένα Παναθηναϊκό στην παρέα του Γιώργου που έπαιρνε συνέχεια. Έχει χαθεί αυτός βέβαια. Το όνομά σας ποιο είναι? Εγώ λέγω, κοιτάξτε, το βιβλικό μου είναι Βλάση, αλλά εγώ γράφω με το ψευδόνυμο Αλζαζίρα. Χρόνια δηλαδή με τον Γιώργο που ήμουνα. Έχω το ψευδόνυμο Αλζαζίρα στο site και στο Facebook. Είμαστε καλά και πολλά πολλά συγχαρητήρια. Πραγματικά χρειάζεται μια τέτοια εκπομπή και δεν ξέρω με ποιο τρόπο πρέπει να τη διαδώσετε και πιο πολύ να το μάθει ο κόσμος. Κοιτάξτε, άκουσε με. Έχουμε κάνει πολλές προσπάθειες, αλλά μέχρι σε ένα σημείο δεν μπορούμε να κάνουμε διαφημίσεις γιατί δεν έχουμε έσοδα. Εμείς αυτό που έχουμε κάνει είναι στο chat, αν θα μπει κι εσύ, δηλαδή από τους φίλους περιμένουμε να γίνει η ιστορία αυτή. Κοινοποίηση. Ακριβώς, ναι, κοινοποίηση. Έχουμε τώρα ένα link, θα το ξανακάνω άλλη μια κόπια για να το ποστάρω. Θα βρεις ένα link το οποίο είναι στο Viber. Θα γίνεις μέλος της ομάδας. Μπορείς και εσύ να το κοινοποιήσεις σε πολλούς γνωστούς οι οποίοι ακούν την εκπομπή. Ή μπορείς να κοινοποιήσεις αντίστοιχα την εκπομπή από το Facebook που έχουμε, είτε από το YouTube, στο προσωπικό σου προφίλ, γιατί όλοι έτσι έχουν γίνει. Μην νομίζεις. Όλοι το έχουν μάθει. Αλλά ένας από τον άλλον. Ένας από τον άλλον, έτσι γίνει η εκπομπή. Μπράβο, πάλι. Μπράβο. Γιατί δεν είμαστε σε ραδιόφωνο. Αυτό είναι το κακό. Το ραδιόφωνο, το καλό του ραδιοφώνου είναι ότι ξέρεις, όλοι συντονίζονται στο ραδιοφωνάκι και γίνεται πιο εύκολα. Αυτό που κάνετε είναι ακόμα καλύτερο, διότι στο ραδιόφωνο ίσως είναι περισσότερες διαφημίσεις παρά ο χρόνος. Εντάξει, ναι, γιατί μπαίνει σε μια άλλη λογική. Είναι και το κανάλι που θέλει να βγάλει τα λεφτά του. Καταλαβαίνεις. Οπότε μπαίνει σε άλλα τρυπάκια εκεί πέρα. Εντάξει, εδώ έχουμε μεγαλύτερη πολλά ελευθερία. Πολλά συγχαρητήρια λοιπόν, Αλζαζίρε. Πολλά συγχαρητήρια. Ευχαριστώ, ρε φιλαράκι. Για πες μου το όνομά σου τώρα, για πες μου για τον Παναθηναϊκό. Υπό Χριστόφορος είμαι εγώ, από Ηράκλειο Κρήτης, Παναθηναϊκός, πολλά χρόνια, δηλαδή ένα διάστημα και πορωμένος, όχι σε εισαγωγικά αλήτης, πορωμένος Παναθηναϊκός. Ναι, κατάλαβα. Αρρωστάκι. Ναι. Θα πω κάποια πράγματα που ίσως να μην αρέσουν σε κάποιους, γι' αυτό τονίζω ότι είμαι Παναθηναϊκός αρρωστάκι, όπως είπατε κι εσείς. Ναι. Θα ξεκινήσω από 2-3 πραγματάκια και ύστερα θα πάω στη χθεσινή εμφάνιση της ομάδας. Θέλω να πω ότι είχε γίνει πολύ δώρο τώρα τελευταία για τον Ιωαννίδη. Ναι. Πολύ καλό παίχτη, δεν διαφωνώ. Αλλά όχι κλάσει που θέλουν να τον παρουσιάσουν κάποιοι δημοσιογράφοι μα, τέλο πάντων. Το έχω πει από την πρώτη φορά από αρχή Σεπτεμβρίου που ξεκινήσαμε. Και έχω ακούσει δηλαδή, τα ξαμάξει μου. Λοιπόν. Εντάξει, ρε παιδιά, είναι καλό επιθετικό να σπάει την μπάλα. Είναι δυνατό κορμί. Αλλά δεν μπορεί να κάνει μια τρίπλα μέσα στην περιοχή να πετάξει την μπάλα στα δίχτυα. Δηλαδή, Μάρτον τώρα. Είδε μια φάση που είπα. Που ήταν να κάνει την πάσα στον παίχτη που ήταν μέσα στο κλουβί και αντί να του την πασάρει γρήγορα, πήγε να κάνει δύο τρίπλες, μαζευτήκαν δύο-τρεις και την έσπασε σε ένα παίχτη που ήταν έξω από το κλουβί. Την είδες αυτή τη φάση? Την είδα, αλλά εγώ δεν κρίνω από μια φάση, κρίνω από τη διάρκεια. Δεν κρίνω κι εγώ από μια φάση. Εγώ από την αρχή που τον είδα τον παίχτη, γιατί έχει κάνει μια πρόοδο, έχω πει ότι αυτός ο παίχτης έχει ένα ταβάνι. Δεν μπορεί να πάει παραπάνω. Θέλει ένα παίχτη δίπλα του, Βαζέχα. Ένα Βαζέχα θέλει, ξέρω εγώ. Θέλει ένα τέτοιο παίχτη για να αναδειχθεί ακόμα περισσότερο το. Όχι το ταλέντο του, να τον βοηθήσει. Πώς ήταν ο Μέλμπερκ με το. Είτε με το Μανολά, είτε με τον Παπαδόπουλο, που τον βοήθησε να γίνει πολύ καλύτερος. Και ο Ιωαννίδης θέλει κάποιον τέτοιο παίχτη, ας πούμε, για να αναδειχθεί. Δεν μπορεί μόνο στο να κάνει αυτό παιχνίδι, ούτε να φτιάξει παιχνίδι, ούτε να γίνει ο Μεσσίας του Παναθηναϊκού. Ακριβώς, θέλει ένα παίχτη που να μπορεί να κάνει τρίπλα. Ακριβώς. Δηλαδή, θα πω, εγώ παρόλο που είμαι Παναθηναϊκός, μου άρεσε πάρα πολύ ένα παίχτη, δεν ξέρω αν θυμάστε στον Ολυμπιακό Καστίγιο, δεν ξέρω αν θυμάστε αυτό το παίχτη. Εντάξει, αυτό τώρα τρέλα μεγάλη. Και δηλαδή, σβούρα, εισαγωγικά ένα παίχτη σβούρα. Ναι. Αυτό. Μέχρι εκεί, δηλαδή, ίσως να ανέβει ένα κλικ ακόμα. Μακάρι να είναι το παιδί καλά και μακάρι να μας διαψεύσει όλους. Αλλά πιστεύω ότι εντάξει, δηλαδή ακούω τώρα για πάνω από 10 εκατομμύρια και αυτά. Είμαι εντάξει, παιδιά, καλό παίκτη. Αλλά δεν πρόκειται να γίνει αυτό ο επιθετικό του Παναθηναϊκού, βασικό επιθετικό. Δηλαδή δεν είναι για να παίζει αυτό ο παίκτη, βασικό επιθετικό στην ομάδα. Και μόνο του μπροστά. Μετά, δεύτερον, θέλω να πω για το σπόρο αυτό το αγκούρι που έχουμε επιτέλου στον Παναθηναϊκό. Δηλαδή τι δεν βλέπουν, ρε παιδί. Τι δεν βλέπουν, ότι ο παίκτη είναι αγκούρι, μπορεί να έχει βάλει 160 που λένε 170 γκολ που είναι στη διάρκεια τη πορεία του στο ποδόσφαιρο. Τώρα δεν κάνει τον Παναθηναϊκό αυτό ο παίκτη. Μπαίνει και είναι σαν να παίζει με ένα παίχτη λιγότερο. Ήμαρτον πλέον.
Ήμαρτον. Δηλαδή, τι δεν βλέπει αυτό ο Γιωβάνοβιτς και τον βάζει συνέχεια μέσα. Ας τον έξω να πούμε. Ας τον έξω. Με έχει τρελάνει πραγματικά. Έχω περάσει μεγάλες στιγμές με τον Παναθηναϊκό και βλέπω τώρα γκούρια και μπαίνουν μέσα και παίζουν μπάλα. Ρε εσύ, εγώ το βλέπω ένα αιμονικό στοίχημα που πάει να κερδίσει και δεν βλέπει αυτό. Είναι σαν να παίζει, ας πούμε, ξέρω, μια ομάδα στο στοίχημα η οποία χάνει συνέχεια και εσύ συνεχίζει να την παίζει γιατί την πιστεύει μόνο εσύ και κανένα άλλο. Εγώ αυτό βλέπω. Που αυτό δεν είναι καλό. Αυτό σημαίνει ότι έχει πρόβλημα. Έτσι, δηλαδή, όποιο παίχτη και να βάλει μέσα, το χειρότερο επιθετικό να βάλει, κάποια στιγμή ένα γκολ θα στο βγάλει, ρε φίλε. Τι να κάνουμε. Εγώ, ρε φίλε, παίχτη... δεν μπορώ να καταλάβω αυτό το Μέγεφ που τον είχε βάλει σε ένα μάτς, που έπαιξε σε ένα μάτς και έκανε ένα γκολ, το θυμάσαι. Το θυμάμαι και με τον Πάο που έκανε πέρα... το 2-2, αλλά. Ναι, ακριβώς. Βλέπω δεν πολλούς... κάνουν αυτοί οι παίχτε, φίλε μου, για τον Παναθηναϊκό. Δεν κάνουν. Πολλέ φορέ θέλω να δω τον άλλον. Γιατί άμα δεν τον κρίνω από αυτό που θα δω. Που θα τον δω στο γήπεδο, δεν μπορώ να κρίνω και να πω ότι δεν κάνει. Δηλαδή το Σποράρ τον έχω δει. Ο άνθρωπος δεν κάνει. Τελείωσε. Α, μπράβο. Τον έχουμε δει 1,5 χρόνο. Τώρα, εντάξει, ήμαρτον. Κάνει, αλλά δεν μπορεί μόνος του. Δεν γίνεται να το κάνει μόνος του. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Δεν μπορεί μόνος του. Δεν μπορεί μόνος του. Δεν είναι δηλαδή. Να σταθεί μόνος του στην ομάδα. Τέλος πάντων. Πάμε και στο τρίτο. Τα έχω πάρει πραγματικά. Τα έχω πάρει με τον Γιωβάνοβιτς. Μου έχουν κάνει τον Γιωβάνοβιτς Θεό. Ήμαρτον, ρε παιδιά. Ήμαρτον. Είναι τώρα. 2,5 χρόνια στην ομάδα, δηλαδή αυτά τα κολλήματά του. Άκουγα και προηγουμένως μια ραδιοφωνική εκπομπή. Τέλος πάντων, έχουμε ένα δημοσιογράφο, δεν θέλω να πω το όνομά του. Μόλις κρίνει κάποιος ένα παίχτη, όχι δεν είναι έτσι, όχι αυτό, όχι τώρα, το Γιωβάνοβιτς Θεός. Στο δεύτερο ημίχρονο λέει δεν έπαιξε μπάλα ο Παναθηναϊκός. Φυσικά και πώς να παίξει μπάλα, αφού είσαι μια παιχτούρα μέσα τον Μπερνάρ, μια παιχτούρα. Και μου έχει κολλήσει ο άλλος, τον έχει βάλει 30 φορές από αριστερά και το παιδί δεν μπορεί να παίξει μπάλα από αριστερά. Μπορεί στη διάρκεια της ποδοσφαιριστικής του ζωής να έπαιζε μπάλα από αριστερά, έτσι. Αλλά βλέπουμε τώρα ότι ρε φίλε στην ομάδα σου σου βγάνει μάτια όταν βάζει στο κέντρο. Από αριστερά δεν τραβάει. Κάθε φορά που τον βάζει από εκεί, πέφτει η ομάδα κατακόρυφα. Δηλαδή, τι αιμονές είναι αυτές, δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν κάνει για μένα ο Γιωβάνοβιτς στο Παναθηναϊκό. Δεν μπορεί να τον ανεβάσει καλή και ούτε πρόκειται να πάρει πρωτάθλημα με τον Γιωβάνοβιτς στο Παναθηναϊκό. Ξέρεις τι, η διαφορά με το. Όταν ήταν στην Κύπρο και το έχω βγάλει αυτό το συμπέρασμα. Δεν έχει σχέση το Αποέλ τώρα. Ναι, το Αποέλ ναι, είναι. Αυτό, εκεί θέλω να καταλήξω. Αυτό θέλω να πω. Γιατί θέλω καιρό να το πω, αλλά ξέρεις καμιά φορά πρέπει να είναι και σωστή, το σωστό timing που θα το πει αυτό για να έχει ουσία. Μάλιστα. Καμία σχέση η φανέλα του Παναθηναϊκού με τη φανέλα του Αποέλ. Δηλαδή, πώς γίνουμε τώρα. Και δεν θέλω να προσβάλλω, γιατί μπορεί να ακούνε κάποια παιδιά από την Κύπρο. Δεν θέλω να προσβάλλω την ομάδα. Απλά είναι άλλο το μέγεθος του Παναθηναϊκού. Φίλε μου, μην κρύβουμε τα λόγια μας. Δηλαδή να μάθουμε και άλλο όλοι μια ομάδα από την Κύπρο. Και η οποία έκανε μια έτσι φωτοβολίδα, ξέρω, σαν Κομίτης, έκανε μια χρονιά. Και γιατί την έκανε. Γιατί εκεί δεν είχε να χάσει τίποτα. Σου λέει εδώ, εγώ τους έκανα μάγκες τώρα. Για μια φορά στη ζωή τους. Και δεν ξανάγινε αυτό. Σηκώθηκε και έφυγε. Στον Παναθηναϊκό όμως οι απαιτήσεις είναι πολύ μεγαλύτερες. Γιατί εδώ, τώρα, δεν είναι κάτι που δεν έχει ξανακάνει ο Παναθηναϊκός. Εδώ επιβάλλεται να το κάνεις. Επιβάλλεται να είσαι ο προπονητής ο οποίος θα πάει να ξεπεράσει, ας πούμε, προπονητές. Τώρα, ας πάμε στην τελευταία 20ετία. Μην πάω πιο πίσω. Μην πάω και από τώρα στους πιο παλιούς τους. Μιλάμε που δεν τους ακουμπάς καθόλου. Δηλαδή, μπορείς να ξεπεράσεις τον Κυράστα. Ή μπορείς να ξεπεράσεις, ξέρω, τον Τεν Κάτεν. Ή τον Τεν Κάτεν. Τώρα, ποιος ο Τεν Κάτεν. Ή ο άλλος, ο Ισραηλινός που είχε έρθει, τον θυμάσαι. Το θυμάσαι αυτό το προπονηταρά, τον Ισραηλινό. Ναι, τον Κουτσό, αλλά δεν θυμάμαι το όνομά του τώρα. Λοιπόν, με το Βασουνάκι. Δηλαδή, ποιον να πάει να ξεπεράσει τώρα, τον Δόνι. Ποιον Δόνι μου τώρα. Υπάρχει προπονητής Δόνης τώρα. Ο Μαρκαριάν καλός ήταν. Είχε ποιος πολύ. Ο Μαρκαριάν, τι λες, πλάκα κάνεις. Ρε, να σου πω κάτι. Απλά αυτοί όλοι τύχαν σε μια εποχή που ήταν κλειστό το πρωτάθλημα εδώ πέρα, ξέρεις για ποιους λόγους. Και προσπαθούσαν με. Παλεύανε με δράκους, με ίενες, με ανακόντα για να πάρει το πρωτάθλημα Παναθηναϊκός. Ήταν πολύ καλές οι ομάδες του Παναθηναϊκού που θυμάμαι. Και του Κυράστα και του Μαρκαριάν και μετά του Ντεν Κάτε που είδα και μετά του Ισραηλινού. Θυμάσαι τον Ισραηλινό πώς κηδείς και κάνεις τον Ολυμπιακό. Βεβαίως, θυμάμαι. Λοιπόν, δεν θυμάμαι το όνομά του όμως του Ισραηλινού τώρα. Μου έχει κολλήσει το όνομα. Διαφεύγει και εμένα τώρα, λοιπόν, αλλά θυμάμαι ακριβώς εσύ. Τώρα ο Γιωβάνοβιτς με αυτά, δηλαδή πέρασε ένας, δύο, στον τρίτο χρόνο, αν δεν πάρει το πρωτάθλημα, για μένα θα πρέπει να φύγει. Γιατί δεν μπορεί, πολύ απλά, δεν μπορεί. Δεν μπορεί να προσφέρει κάτι άλλο στον Παναθηναϊκό. Και το κακό είναι ότι σε πολλά παιχνίδια δεν μ' αρέσει αυτό που βλέπω. Δηλαδή είναι σαν να είναι ένας τρελός, τον έχεις βάλει σε ένα κλουβί και κάθεται, ας πούμε, εκεί στον πάγκο. Τον έβλεπα χθες, είχε καθίσει κάτω. Λες και είχε παραδοθεί. Δεν ήξερε τι να κάνει. Εγώ δεν θέλω να θίξω
ανθρώπους, βλέπω τα πράγματα με το δικό μου σκεπτικό. Ο Σουμ, μπράβο. Μου το έγραψε εδώ ο φίλος ο Σωτήρης, ο Πανάθας. Εγώ προτιμούσα στον Παναθηναϊκό ένα προπονητή λίγο πιο νέο σε ηλικία, όχι τόσο μεγάλο σε ηλικία. Θεωρώ ότι είναι η δική μου άποψη αυτή, δηλαδή προτιμούσα καλύτερα να είχα το Μάτσικο π.χ. του Άρη στον Παναθηναϊκό και να ήταν ανάποδα τα πράγματα. Είναι λίγο, ωραία, κοίταξε, να σου πω κάτι, δεν είναι ο Μάτσικος τώρα για Παναθηναϊκό, είναι για τον Άρη. Τέλος πάντων, θέλω να πω σε ηλικία. Καλά είναι εκεί, για τον Άρη μια χαρά είναι. Δεν ξέρω, θεωρώ... Πέρυσι, ας πούμε, εντάξει, μας πήρε ένα κύπελο πρόπερσι που να είμαστε αντικειμενικοί. Τι έκανε ο Παναθηναϊκός στο τελικό κύπελο με τον ΠΑΟΚ? Δύο φάσεις έκανε, πήρε ένα πέναλτι και βάλε ένα γκολ και πήρε το κύπελο. Πέρυσι ήμασταν πρώτοι στο πρωτάθλημα. Δεν θα πω για τις πρώτες 5-6 αγωνιστικές των play-off. Θα πω για τις 3-4 τελευταίες. Παίζει με ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, έχεις δηλαδή δύο αγώνες στην έδρα σου. Δεν μπορείς να πάρεις ένα ντέρμπι. Σε έχουν πατήσει άλλοι κάτω. Χάνεις το πρωτάθλημα τέλος πάντων τις 3 τελευταίες αγωνιστικές. Έπρεπε να είχε φύγει εκεί πέρα. Οποιοδήποτε άλλο προπονητής θα τον είχαν διώξει από τον Παναθηναϊκό. Μου είσαι πρώτος στο πρωτάθλημα και 3-4 τελευταίες αγωνιστές μου χάνεις το πρωτάθλημα. Δεν το έχασε ο Παναθηναϊκός στο πρωτάθλημα με στο Καραϊσκάκι. Το έχασε μέσα στη Λεωφόρο, μέσα στην έδρα του. Έχει το ντέρμπι, παίρνει ένα από τα δύο, πήρε πρωτάθλημα. Δεν πήρε κανένα μα. Έχει θέμα άνθρωπο με τα ντέρμπι. Γιατί είναι τσούκου τσούκου μπολ, γι' αυτό δεν αφήνει την ομάδα ελεύθερη. Τσούκου, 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 τσούκου πίσω η μπάλα, παράλληλα η μπάλα, αυτά που έλεγε ο κύριο Γεωργίου όταν ζούσε. Ισχύει αυτό. Πήγαινε την μπάλα μπροστά, ρε. Παίξτε την μπάλα, ρε. Φέρετε με ένα προπονητή να δω την ομάδα να παίζει. Φέρετε με ένα Αναστασιάδη, πέσαμε με τη Γιουβέντους και του έλεγε και ήταν 3-1, στο πόπα. Σεβαστείτε τη μεγάλη κυρία. Τέτοιου προπονητέ θέλω εγώ. Όχι τσούκου, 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 τσούκου. Να σηκωθεί να φύγει την ομάδα. Δεν μπορώ, αλήθεια. Θα διαφωνήσουν πολύ με αυτό που λέω τώρα, αλλά μου τον έχουν κάνει θεό ήμαρτον. Λοιπόν, συγγνώμη για την ένταση, αλλά όχι, έχω τρελαθεί αλήθεια. Εγώ θα σου πω κάτι. Γράφει ένας φίλος εδώ, ο Σωτήρης, προηγουμένως που μου είπε για το Zoom. Μου λέει, έχεις συνειδητοποιήσει, φίλε, λέει, που βρισκόσουν, λέει, δύο χρόνια πριν. Τι αχαριστία είναι αυτή, λέει, ποιο προπονητή θες? Και εγώ θα του... Και γράφει τώρα... Παναθηναϊκός είμαι, φίλε, είμαι 45 χρονών και έχω ζήσει μεγάλες στιγμές με τον Παναθηναϊκό. Τι αχαριστία, έχει ρίξει ο πρόεδρος ένα φτερό λεφτά και τίποτα. Εγώ θα του πω κάτι του φίλου, γιατί γράφει μετά, λέει, πω πω μιζέρια. Φίλε μου, άκουσε με. Επειδή αυτό έχουμε βρει να λέμε τώρα. Ναι, επειδή η ζωή πάει μπροστά πάντα και δεν θα κοιτάς με το πίσω τι έγινε και τι γινότανε. Πριν δύο χρόνια ο Παναθηναϊκός, και δεν είναι μόνο τα δύο χρόνια, είναι μια ολόκληρη 7 ετία και 7-8 χρόνια, 10, παραπάνω είναι. Λοιπόν, 20 χρόνια είναι, φίλε μου, άμα το σκεφτείς. Έχουμε παρά πρωτάθλημα. Εντάξει, 20 χρόνια, εντάξει. Τουλάχιστον εγώ δεν βάζω τα προηγούμενα, γιατί τουλάχιστον έβλεπα κάτι. Δηλαδή υπήρχαν ομάδες. Τελευταία μεγάλη. Ναι, εντάξει, με τον Κυράστα ήταν 2000-2001 τότε. Το ότι δεν έπαιρνε πρωτάθλημα τότε, δεν σημαίνει ότι δεν έχει καλή ομάδα. Δεν το έπαιρνε για χύψη λόγου, οι οποίοι είναι γνωστοί αυτοί οι λόγοι. Πολύ σωστό. Του γνωρίζουμε. Πολύ σωστό είσαι. Μπράβο. Την τελευταία όμω δεκαετία ο Παναθηναϊκός είχε πιάσει το βαρέλι, ο πάτος του βαρελιού. Ήτανε, μιλάμε, δεν είχε πάτο το βαρέλι. Προσπαθούσες να καταλάβεις πού είναι ο πάτος και δεν τον έβρισκες. Ήρθε αυτή η στιγμή και ήρθε αυτός ο προπονητής. Έκανε αυτά που έπρεπε να κάνει, ό,τι μπόρεσε βασικά. Δεν έχουμε δει κάτι περίεργο. Εγώ δεν έχω δει καμιά μπαλάρα από τον Παναθηναϊκό. Ούτε έχω δει να πω ότι ξέρω εγώ παίζει την μπάλα του Κυράστα, ξέρω εγώ παίζει την μπάλα του Σουμ. Δεν έχω δει τίποτα τέτοιο. Τον βοήθησε όμως να ξεφύγει από αυτή την κατάσταση, αλλά δεν τον βοήθησε μόνο ο προπονητής. Αλ Ζαζίρα. Συγγνώμη που σε διακόπτω, φίλε μου. Δεν τον βοήθησε ο Γιοβάνοβιτς να πιάσουν οι Παναθηναϊκοί να σκεφτούν λίγο και να μην τρώνε την καραμέλα που τους δίνουν να φάνε. Δεν τον βοήθησε ο Γιοβάνοβιτς τον Παναθηναϊκό να πάει εκεί που πήγε. Ο Παναθηναϊκός βοήθησε τον Γιοβάνοβιτς, και τι εννοώ. Τα 2-3 τελευταία χρόνια κατάφερε, όσο και να μην τον θέλουν πολύ, ο πρόεδρός μας να ξεχρεώσει όλα αυτά τα χρήματα που χρωστούσε η ομάδα και να αρχίσει να ρίχνει λεφτά στην ομάδα. Έχει βάλει πάρα πολλά εκατομμύρια τώρα τα τελευταία χρόνια. Μιλάω για τα 2-3 τελευταία χρόνια, έχει ρίξει χρήμα στην ομάδα. Υπήρχε περίπτωση πριν 6-7 χρόνια να δουν παίχτες σαν τον Μπερνάρ? Όχι. Δεν υπήρχε τέτοια περίπτωση. Αυτό λέμε ότι... Ρίχνει λεφτά. Αυτό λέμε λοιπόν, ότι... Όπως και εγώ να πάω, θα κάνω ομάδα με αυτούς τους παίχτες. Για το ελληνικό πρωτάθλημα μιλάμε πάντα. Αυτό, έτσι, μα αυτό θέλω να πω στο φίλο, ότι οι προσπάθειες δεν έχουν γίνει μόνο από τον προπονητή. Κάποιος βάζει λεφτά για να γίνουν όλα αυτά τα πράγματα. Ακριβώς. Αυτό είναι. Δηλαδή για να μείνεις εσύ σε ένα σπίτι, κάπως το πήρε στο σπίτι. Το αγόρασες εσύ. Με κάποιο τρόπο έχει γίνει αυτό το πράγμα. Οπότε όταν φτάνει σε ένα σημείο εσύ να λες ότι αυτό είναι το ταβάνι μου, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Εγώ προσωπικά δεν έχω δει κάτι εξωπραγματικό. Δηλαδή να πω όπως έλεγα πέρσι για την ΑΕΚ, πω τη φοβερή μπαλά είναι αυτή που παίζει.
Το θυμάσαι. Μέχρι το Δεκέμβρη. Το θυμάμαι, αλλά εντάξει, αυτή δεν το πήρε δίκαια το πρωτάθλημα, κατά τη γνώμη μου. Τέλος πάντων. Το περσινό το πρωτάθλημα ο Παναθηναϊκός το έχει χάσει καθαρά γιατί δεν είχε φάθος στον παγκό. Το πιο βασικό. Και το παιχνίδι όμως που παίζει ο Παναθηναϊκός δεν τον βοηθάει να μπορούμε να πούμε ότι το χάσε, ξέρω και εγώ, γιατί του φταίγει η διαιτησία, γιατί ξέρω και εγώ, δεν τον πήγαινε το σύστημα. Ναι, αυτό είπα πριν. Δεν μπορεί να σου πει ότι να σε πρώτο ή να χάσει το πράγμα. Ήταν πολύ περιορισμένων δυνατοτήτων. Τέλος. Τόσο απλά. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Έτσι. Ναι. Δεν ξέρω, ένα παράξενο ήχο ακούγεται. Δεν ξέρω τι είναι, αν δεν είναι το κινητό μου. Ναι, έχει ξεκινήσει πριν. Δεν ξέρω, έχει κάποιο κινητό εκεί κοντά σου. Όχι. Δεν έχω, όχι. Ναι. Δεν ξέρω τώρα γιατί πριν κάτι. Σαν να χτύπαγε μια γραμμή τώρα, δεν ξέρω τι γίνεται. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων, δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Απλά είμαι πολύ στεναχωρημένος. Δεν κρίνω την ομάδα μόνο από το χθεσινό παιχνίδι. Την κρίνω από όλη τη διάρκεια. Από τη στιγμή που ήρθε ο Γιωβάνοβιτς στην ομάδα, μας έκανε κάποια πράγματα. Αλλά η δική μου γνώμη είναι τα έκανε διότι πέσανε λεφτά στην ομάδα. Είχαν πολύ ανωτέρου ποιότητος παίχτες από αυτούς που είχε η ομάδα πριν 3-4 χρόνια. Τσουκουτσούκ, όποιος να είναι και ένας προπονητής θα κάνει κάτι. Ναι. Θέλω δηλαδή να σταθούμε σε αυτά. Ένα κύπελο πήρε με μισή ευκαιρία. Με μισή ευκαιρία είμαστε αντικειμενικοί, μην παραμυθιαζόμαστε. Όχι, όχι, σωστά. Εγώ μαζί σου είμαι. Και δεν μπορεί να πάρει και ένα ντέρμπι. Άρα υπάρχει λόγος. Όταν δεν μπορείς να πάρεις ένα ντέρμπι, τι να το κάνω όταν πήρες τα 10-1. Τι να θυμηθώ, πέρυσι, εντάξει, παίξαμε ένα ημίχρονο φέτος με τον Ολυμπιακό και μπήκε μετά στο δεύτερο ημίχρονο, μας το έκανε ένα-1, δεν ξέρω τι θα γινόταν μετά. Πέρυσι μας είχαν πατήσει όλοι. Μας είχαν πατήσει όλοι. Τι να λέμε τώρα. Ο ΠΑΟΚ στο τέλος ισοφαρίσαμε φέτος 2-2. Αν είναι δυνατόν. Πάμε στην Ευρώπη. Κάναμε μια νίκη με τη Βιγιαρεάλ στην πρώτη αγωνιστική και κάτι έγινε. Μετά τι κάναμε εδώ. Οι άλλοι παίζουν με 10 παίχτες. Ισοφαρίζουμε ένα-ένα αντί να μπούμε στο δεύτερο ημίχρονο και να τους πατήσουμε. Μας πατάνε οι άλλοι με 10 παίχτες και χάνουμε 3-1. Ξυπνήστε, ρε παιδιά, να πούμε. Ξυπνήστε. Αυτός είναι ο προπονητής μας που έχουμε. Έχει τόσους και τόσους προπονηταράδες παγκοσμίως για να μπορούμε να φέρουμε ένα καλό προπονητή στον Παναθηναϊκό. Δεν κάνει ο άνθρωπος, έχει γεράσει, δεν ξέρω, μπορεί να γερό να ήταν. Τώρα δεν κάνει, τέλος. Δείχνει ότι έχει προβλήματα. Εντάξει. Αυτά φίλε μου. Σε ευχαριστώ, ρε φίλε. Καλή επιτυχία και θα σας ακούμε από εδώ και πέρα και να είστε καλά. Έγινε. Καλό απόγευμα, γεια σας. Γεια σου, φίλε. Λοιπόν, πάμε στον επόμενο φίλο. Έλα, καλησπέρα, φίλε μου. Ναι, φίλε μου, εσύ. Έλα, Βλάση, Ινδιάν, τι κάνεις. Έλα, ρε, Ινδιάν, πού είσαι, από τέτοιο, από Αμερική. Κοίτα, εγώ διαφωνώ με τον κριτικό που δεν ξέρω την μπάλα, πού την βρήκε την μπάλα, πού την αγοράσει τώρα, την πήρε με τις μπάλες από τα ξουγεινά. Έλα, για εγώ, να, κοίταξε, άκουσε με, το να καταθέσεις μια άποψη και να διαφωνείς με κάποιο φίλο, είναι αποδεκτό. Το να τον ειρωνεύεσαι όμως, άκουσε με, θα σου πω, περίμενε, άκουσε με. Γιατί και εγώ συμφωνούσα μαζί του τα περισσότερα. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να εκφράζουμε τις απόψεις μας. Ανταλλαγή απόψεων λέγεται η εκπομπή. Αυτό μας έμαθε ο Χόρχε όλα αυτά τα χρόνια. Το αν εσύ συμφωνείς ή όχι, okay, μαζί σου, δεκτή η διαφωνία σου, αλλά ο τρόπος που το εκφράζεις δεν θέλω να έχει ειρωνία. Να κρατήσουμε ένα επίπεδο. Έχει δίκιο, συγγνώμη για το ύφος. Για την μπάλα, εντάξει, έχει τώρα, αν θες τα τζάμπο, όχι, να πάει να πάρεις, ξέρω εγώ. Ναι. Έχει κι αλλού, αν μην λέμε τώρα ονόματα, έχει κι αλλού. Μπορούμε να πάμε οπουδήποτε. Ναι. Και λαμπιόνια και όλα. Μπορούμε να βρούμε παντού. Δηλαδή, κατάλαβες τι λέω, ρε παιδάκι μου. Ναι, αγόρι. Εγώ είμαι Ολυμπιακός τώρα, αλλά ακούω. Μπορεί να τον κάνεις ιδανικό τον Γιωβάνοβιτς με τις κατώπατες που έχουμε εμείς. Δεν παίρνω εύκολα εγώ τον Γιωβάνοβιτς. Τι να τον κάνεις. Ιδανικό, ιδανικοί προπονητές. Θα πάρουμε τον Γιωβάνοβιτς, θα πρέπει να του δώσουμε τον άλλον, το δικό μας. Το Μιτόγκα. Αλλά αυτό ζει σε άλλη διάσταση. Είναι από άλλο όνειρο. Αυτό είναι ανέκδοτο αυτό. Πλάκα κάνω, πλάκα. Θέλω να σου πω, ξεχνάνε οι φίλοι Παναθηναϊκοί που ήταν Παναθηναϊκός πριν 3 χρόνια. Ο Γιωβάνοβιτς τους έκανε πρώτος προπονητής που τους έκανε ανταγωνιστικό για πρωτάθλημα. Τους πήρε κύπελο, τους έβγαλε Ευρώπη. Δηλαδή τι θέλουν άλλο. Δηλαδή μετά να μην λένε αυτό που λέει όλος ο κόσμος που ξέρει το ποδόσφαιρο, οι προπονητές, ο ομάδα θέλει 5 ετία, πρόγραμμα 3 ετία. Και να γίνει. Τότε μην το λέμε αυτό το πράγμα. Να λέμε πάμε ρε πρωτάθλημα, ρε, ό,τι και να γίνει. Δεν πάει έτσι το πράγμα, ρε παιδιά. Κοιτάξτε. Ο άνθρωπος έχει δείξει έργο. Αν δεν πάρει το πράγμα και φέτος, εγώ του δίνω καβάντζα άλλη μια χρονιά. Αν δεν το πάρει και του χρόνου, τον πούλο, ναι. Αλλά προς το παρόν δεν μπορεί να τον κρίνεις έτσι. Ρε εσύ, αυτό που κρίνουμε πάντα είναι αυτό που βλέπουμε. Και τι λέμε. Έχουμε δει ένα προπονητή, πολύ σωστά όπως είπες, έχει συμβάλει κατά τα μέγιστα στην αλλαγή αυτή τη εικόνα του Παναθηναϊκού. Τα τελευταία 10 χρόνια, η οποία ήταν να μου την δονήσει στον πάτο. Δηλαδή ήταν ο Παναθηναϊκός στις μεσαίες θέσεις. Τώρα θυμάστε τώρα με κάτι παίκτες του, να μην πω. Με τον Δόνη, ο οποίος κάποια στιγμή, ξέρω εγώ, δούλευε με παίκτες από τις ακαδημίες του Παναθηναϊκού. Λοιπόν,
Έχει γίνει αυτή η προσπάθεια, μαζί σου είμαι κι εγώ. Ίσα ίσα, αν θα πας πίσω στο 2020, στο 2020. Το Zoom σου έλεγε πριν τώρα που το θυμήθηκα. Ναι, το Zoom το ξέρω. Λοιπόν, έχω γράψει εγώ πρώτος ότι κάτι βλέπω να αλλάζει, κάτι γίνεται, γίνανε μεταγραφές. Ο Παναϊκός την πρώτη χρονιά έκανε το πρώτο βήμα. Τη δεύτερη χρονιά έκανε μια φωτοβολίδα η οποία λες τι έγινε τώρα. Συν 12, ο παρεμάγκες. Κάτι γίνεται καλό, κάτι ωραίο. Τέλος πάντων, φτάσαμε σε μια κατάσταση που είδες και εσύ μόνος σου ότι εκεί φράκαρε λίγο το σύστημα. Γιατί μετά τους δύο τραυματισμούς, δηλαδή, αν είναι να είσαι με δύο παίχτες, να βασίζεσαι ολόκληρο το οικοδόμημα, να βασίζεται σε δύο παίχτες σου και μετά να μην έχεις εσύ την ικανότητα ή τους παίχτες για να τους αντικαταστήσεις και να είσαι, μιλάμε, σε κάθε παιχνίδι με το μισό μηδέν, είτε από πέναλτι, είτε από καμιά στραβή της αντίπαλης άμυνας για να το κερδίσεις το μάτς και να πεις ότι πήρες στους τρεις βαθμούς. Γιατί τα περισσότερα μάτς πέρσι τα έπαιρνε στο 1-0. Ποτέ εγώ δεν θυμάμαι ο Παναϊκός να έχει πάρει το πιο εύκολο μάτς. Αν θυμάσαι μόνο ένα μάτς που το θυμάμαι με τον Γεωργίου που με πήρε τηλέφωνο κάποια στιγμή, που ήταν μέσα, ας πούμε, στο γήπεδο, ήταν με τον Απόλλωνα. Θυμάσαι ένα μάτς με τον Απόλλωνα που είχε πάρει αυτό το Βραζιλιάνο Παναϊκός. Ένα Βραζιλιάνο που είχε έρθει και είχε κάνει ένα μάτς πρώτο, μιλάμε, δεν θυμάμαι το όνομά του τώρα. Όχι. Ένα. Τώρα κάτσε, γιατί είναι και ο φίλος μας από τη Λαγονίση, μπορεί να μας βοηθήσει. Ρε Λαγονίση. Καλησπέρα, καλή εβδομάδα. Πώς είσαι, ρε φίλε. Καλησπέρα, φίλε. Δόξα τω Θεώ. Πώς το λέγανε αυτό το Βραζιλιάνο που τον είχαν φέρει, που είχαν το πρώτο μάτς τότε με τον Απόλλωνα, το 4-1 στη Λεωφόρο. Το θυμάσαι αυτόν τον ποδοσφαιριστή. Που μετά. Κοίτα, κόλλησε μια λέξη. Ποια χρονιά, από την πρώτη χρονιά. Το 20, το 20 νομίζω. Το 20, η πρώτη χρονιά ήταν του. Α, και το 20 μιλάς. Τέλος πάντων τώρα. Η πρώτη χρονιά που πήρε το κύπελο, λες. Α, ναι. Όχι τον Ιταλό, το Μιτόγκα. Όχι. Ένα Βραζιλιάνο, ρε. Ένα Βραζιλιάνο. Τον επιθετικό που τον πήρε τελευταία ένα στιγμή. Χαφ, ένα που πήγε στον Όφη. Ένα χαφ έξω αριστερά που έπαιζε. Που πήγε μετά στον Όφη. Δεν θυμάμαι τώρα να πήγε στον Όφη. Εγώ θυμάμαι ένα χάφα, ένα Βραζιλιάνο. Ναι, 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 ένα φίρμα. Μία φίρμα. Ναι, ναι, είχε κάνει μια ματσάρα εκείνη την ημέρα, αλλά ο Γεωργίου εκείνη την ημέρα μου λέει: ρε, εσύ μου λέει, δεν το μάρκαρε κανένα, μου λέει. Φιγκερόα. Ο Μαωρίτσιο. Μαωρίτσιο, εδώ ο φίλος μας ο Γρηγόρης. Μου έδωσε μια φορά. Από τον Πάο, Μαωρίτσιο. Όχι, ρε. Φιγκερόα. Μπορεί και να λέω λάθος. Α, ο Βιτάλ, νάτος ρε, ο Ματέος Βιτάλ, έλα. Βιτάλ, σας ζουν πως εγώ εδώ, Σωτήρης ο Πανάθας. Σωστός ο Βιτάλ ήταν, αυτός ήταν ο παίκτης, λοιπόν. Και μετά εξαφανιζόταν, γιατί τον πήρανε χαμπάρι. Τον πήρανε χαμπάρι κι αυτόν. Τον πήρανε χαμπάρι και τον είχαν κλειδώσει στο υπόγειο και δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Λοιπόν, εκεί λέω εγώ τώρα ότι ο Ιωβάνοβιτς δεν είναι προπονητής ο οποίος θα σου σκεφτεί, θα σου βγάλει λαγούς από πετραχίλια, θα σου βγάλει από καπέλα, θα σου κάνει, ας πούμε, μια μόντα και εκεί που περιμένεις εσύ και έχεις φτιάξει, ας πούμε, σαν το Μάντζιο τώρα και λες πω, τον έχω έτοιμο, τον έχω δεμένο, χιλιοδεμένο, τον έχω βάλει στην μπάντα, του έχω κλείσει τους χώρους, αφήνω χώρο, ελάτε και θα σε χτυπήσω στην κόντρα. Αυτά δεν τα κάνει ο Ιωβάνοβιτς. Ναι. Γιατί έχει ένα συγκεκριμένο τρόπο παιχνιδιού, μια συγκεκριμένη σκέψη, η οποία είναι πολύ εύκολη να τη διαβάσεις εσύ. Ο οποίος κάθεσαι επάνω, κρατά σημειώσεις και λες: ο κύριος Γιωβάνοβιτς παίζει έτσι. Αν τον κλείσω, δεν υπάρχει περίπτωση να μου κάνει τίποτα, γιατί αυτό είναι το παιχνίδι του. Ναι, ναι. Κατάλαβες τι λέω, φίλε μου. Κατάλαβα. Απλώς εγώ είμαι. Τι θέλω, εδώ δεν καταστροφολογούμε, ούτε κάνουμε εξοργικό. Δεν παίζουμε τους έξυπνους. Και μας γράφει εδώ ο φίλος ο Λευτέρης: μία πονάς, μία δεν πονάς. Μου γράφει τώρα ειρωνίες. Το διαβάζω συνέχεια στο chat, φίλε μου, σε διαβάζω. Αλλά άμα θες πάρε τηλέφωνο να μιλήσουμε ποδοσφαιρικά. Εγώ τώρα τι να σου απαντήσω. Να σου απαντήσω αν πονάω ή δεν πονάω, δεν ξέρω, δεν έχω κανένα πόνο. Μπορεί να πονάει, να πάρει κανένα τεπώνο άνθρωπο, πα και του περάσει. Αλλά εδώ μιλάμε για μπαλίτσα. Άμα θέλετε να μιλήσουμε για μπαλίτσα, πάρε τηλέφωνο. Εδώ πώ πάνε τα παιδιά. Αν δεν μ' αρέσει η βλάση, όταν ο άλλο είναι κάτω χτυπημένο, θα το χτυπά. Δηλαδή να κάνουν κρυφτεί. Φίλε, δεν είναι, άκουσε με. Δεν είναι κάτω. Τώρα που βγάζει με τον Άρη, κατευθείαν βγήκατε να κράξουν. Άκουσε με. Περίμενε. Ένα λεπτάκι. Είναι μια κατάσταση που είναι πάνω από ένα μήνα αυτό που βλέπει. Πρόσεξε λίγο τι λέμε. Είναι πάνω από ένα μήνα αυτή η κατάσταση με τον Παναϊκό. Δεν είναι κάτι τώρα που το είδαμε σήμερα και το είπαμε χθες, επειδή και την πέσαν όλοι οι λακαμάδες στον Πρινιόλι προχθές. Γιατί με άκουσες τύπα στην αρχή. Ναι. Τον Πρινιόλι ο καλύτερος έχει τον Παναϊκό δύο χρόνια. Ναι. Άμα μπει σε όλα τα site σήμερα και σε όλα τα. Από το Δέλτα του Νείλου μέχρι την άλλη, ξέρω εγώ, στην άλλη, στην Αλάσκα, όλοι γράφουν για τον Πρινιόλι. Γιατί μέχρι εκεί βλέπουν. Όχι. Κάτσε, ρε φίλε. Εγώ απλώς ξέρω, γουστάρω
Δεν θέλω το γλύψιμο που κάνουν οι Νικολογιάννηδες. Όχι, ρε, όλα τέλεια, όλα τέλεια, αλλά όχι κιόλα κατά, καταλαβαίνεις. Ναι, αλλά αυτή... άμα δεν, συγγνώμη, αν δεν πούμε και αυτό που βλέπουμε, δηλαδή τι να πούμε. Ναι, ρε. Λοιπόν, θέλω να ζητώ συγγνώμη στα παιδιά από την Κρήτη, δεν μ' άρεσε. Ναι, ήταν ωραίος, ήταν ωραίος κριτικός. Ήταν ωραίος Βάζελος ο κριτικός. Και ωραία μίλησε και τοποθετήθηκε ωραία. Και είπε, δηλαδή, ακόμα και τα νεύρα που είχε, μίλησε πολύ ωραία άνθρωπος. Δεν είπε κάτι. Ωραία, ωραία αυτά τα νεύρα. Ωραία, είναι ωραίος. Γιατί. Ναι. Θα πάρεις το διπλό εκεί στη Βιγιαρέλ, τα κάνεις τώρα. Θα πάρεις κανένα πούντο. Πού. Εκεί στη Βιγιαρέλ θα πάρεις κανένα πούντο. Στη Βιγιαρέλ. Όχι στη Βιγιαρέλ, στη Βιγιαρέλ. Ναι, στη Βιγιαρέλ παίζεις, ρε. Μην τρελάνεις τώρα κι εσύ. Ολυμπιακός είμαι εγώ. Ολυμπιακός είσαι. Ναι. Στο Φράιμπουργκ τι θα κάνεις εσύ, για πες μου. Στο Φράιμπουργκ, από τα Λουκάνικα. Πας να φας Λουκάνικα. Ναι, να σου πω κάτι, να σου πω, αυτός ο Μαρτίνεθ, τώρα χωρίς πλάκα. Ναι. Αν τη βγάλει φέτος, είναι επειδή μάλλον έχουν πάρει γραμμή στον Ολυμπιακό ότι δεν βγαίνει η φάση διαφορετικά. Μην χαλάσουμε άλλα λεφτά. Το πάει καλά μέχρι στιγμής. Το πάει καλά μέχρι στιγμής. Ναι, ναι. Υπάρχουν ομάδες να βρει μετά. Ρίο Αβε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εντάξει, μωρέ, κάπου θα γίνει η δουλειά. Μην άγχωνες. Εγώ θέλω, φίλε, θέλω σαν τρελός Λουτσέσκου. Σαν τρελός. Όχι, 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 όχι. Μακριά, μακριά. Αδικής, να σου πω κάτι. Στο λέω εγώ, να σου πω, άκουσε με λίγο τώρα. Αδικής, τώρα, δηλαδή... Αδικής τον εαυτό σου με αυτό που λέω. Γιατί είναι, καλές προπονητές. Τέλος πάντων, έχω άλλη άποψη γι' αυτόν. Δεν ξέρω προσωπικά πιο πολύ, νοείς προσωπικά σε πράγματα του παρασκηνιού. Δεν ταιριάζει αυτός για Ολυμπιακό, ρε παιδάκι μου. Είναι χειρότερος. Να σου πω κάτι, και μόνο που έχει αυτή τη φάτσα, δεν περνάς, ας πούμε. Ξέρω. Εντάξει, έχουν περάσει και χειρότερες στον Ολυμπιακό, αλλά δεν περνάς τώρα, άστο. Δεν κάνει αυτό. Έχει περάσει έναν Αλβανό που είχαμε, όπως θα λέγατε. Δεν έχει να κάνει. Άκουσε, δεν έχει να κάνει η εθνικότητα. Ή τι είσαι. Το θέμα είναι η προσωπικότητα πάντα. Ναι. Δηλαδή, θες ένα προπονητή ο οποίος έχει αυτή την προσωπικότητα. Είσαι Ολυμπιακός, δεν είσαι εξωγικό δοξαραχούλας. Με πιάνεις λίγο τι λέω. Ούτε και ο Πάοκ πιστεύω ότι. Εγώ να σου πω κάτι. Ο Γκαρσία είναι κλάση ανώτερος από αυτόν. Θυμίσου το αυτό που στο λέω. Αλλά θα προσωπικότητα και αυτός κοντά είναι. Ρε φίλε, κοίταξε. Ο Γκαρσία τουλάχιστον έχει. Θα σου πω κάτι. Επειδή τον έχεις δει σαν ποδοσφαιριστή στον Πάοκ και ξέρεις ότι οι Ρουγάνοι είναι τέτοια φάση. Είναι η πάστα τους. Έτσι είναι. Δεν αλλάζουμε. Μέσα στο γνήσιο, κατάλαβα. Κατάλαβε. Ναι. Είναι γνήσιο, ρε παιδάκι μου. Δεν μπορώ... ναι. Ενώ αυτό δεν είναι γνήσιο, αυτό είναι ηθοποιό. Ναι, ναι, ναι. Με πιάνει λίγο τι λέω. Δεν μ' αρέσει εμένα αυτό. Δηλαδή, άμα έρθει στον Ολυμπιακό, θα ξενερώσει πάρα πολύ. Να σου πω την αλήθεια. Να σου πω, Βλάση. Κανένα ακροατή. Έτσι που δεν. Όχι, να σου πω συγκεκριμένα. Έχουμε κανένα από το. Πώ το λέγανε, τον Πριτανή. Ο Πριτανή. Αν και είχε παρεξηγηθεί με τον Γιώργο, εντάξει. Okay. Ναι. Ο Πριτανή. Ο Πριτανή, ο γνωστό. Αυτό έπαιρνε πολύ παλιά, αλλά τον είχε κόψει ο Χόρχε. Για συγκεκριμένου λόγου. Είχε πει μια βλακία, ναι. Εντάξει, είχε πει μια χοντράδα, τέλος πάντων. Ναι. Εντάξει, τώρα εξυπνάδε του Πρίτανη τώρα. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Εντάξει, θα το χάρηκα, θα τα πούμε. Έγινε, φιλαράκι. Έγινε. Έλα, λαγωνίση. Τι γίνεται, ρε φίλε. Υπομονή θέλει, υπομονή, ρε φίλε. Ναι, υπομονή. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Υπομονή. Μη χειροβέλτιστο. Ναι. Αυτή τη στιγμή να αλλάξεις, θα μπλέξεις πολύ χοντρά. Κοιτάξτε, άκουσε με. Ένα θετικό είναι ότι του Μαρσελίνο του έχει πάρει τον αέρα. Που παίζει με τη Βιγιαρεάλ, έχει αναλάβει τη Βιγιαρεάλ. Ναι. Ο Μαρσελίνο έχασε με τη Μαρσέη δύο φορές. Εκεί υπάρχει μια τύχη. Μπας και παιχτεί καλιά κόμπλα. Ναι. Ξέρω. Πάντως, αυτό που έχει καταφέρει ο Γιωβάνο δεν είναι λίγο. Ότι δεν είναι λίγο. Δεν αντιλέγω ότι δεν είναι λίγο. Απλά θέλω να πω ότι βλέπω ότι δεν έχει λίγο φαντασία για να αλλάξει κάτι στον Παναθηναϊκό. Μέχρι εκεί είναι το ταβάνι του, το έχει πιάσει. Αλλά ναι. Αυτό αρχίζει και κουράζει πλέον. Αυτό που βλέπουμε συνέχεια. Ρε φίλε, εντάξει, δεν μπορεί να περνάει και συνέχεια από έδρα τύπου. Ο Άρης πέρσι, ας πούμε, ήταν η εμφάνισή του και αυτό το παιχνίδι, αν δεν ήταν ο Μπριλιόλης, δεν νομίζω. Κοιτάξτε, να σου πω κάτι. Είπα πριν στο ξεκίνημα της εκπομπής ότι όλοι την έχουν πέσει στον Πρινιόλι. Έχει κάνει δύο λάθη, ξέρω εγώ, ένα λάθος στην Ευρώπη, ένα λάθος τώρα στο πρωτάθλημα. Okay. Και τι έγινε. Εσύ σαν ομάδα τι κάνεις για να καλύψεις αυτό το λάθος. Καμία αντίδραση. Τίποτα. Οπότε τι καθόμαστε τώρα να αναλύσουμε. Να πούμε ο Πρινιόλι, ο καλύτερος παίκτης του Παναθηναϊκού δύο χρόνια, δεν είναι. Ναι, και βέβαια. Όχι μόνο αυτό. Φέτος σου έχει βγάλει, μιλάμε, τη φουβό από τα κάστανα τις περισσότερες φορές. Ακριβώς. Ειδικά στα ευρωπαϊκά παιχνίδια, αν ένας παίκτης έχει προσφέρει πάρα πολλά στον Παναθηναϊκό, είναι ο Μπρινιόλι.
Ποιος έχει προσφέρει, ο Ιωαννίδης? Και στα εντός έδρας έχει προσφέρει και στο ελληνικό πρωτάθλημα. Θέλω να πω ότι οι διαφορές από αυτό να χτίσει. Πόσα παιχνίδια κάτσε να δεις, ο Εφέμπρη Μρινιόλη έκανε μεγάλη απόκριση 0, μεγάλη απόκριση στο 1-0. Δεν του κάτσε. Δεν του κάτσε, εντάξει. Αλλά ξέρεις, είναι σε ένα σημείο το πρωτάθλημα που οι ομάδες λίγο πολύ δεν μπορούν να αλλάξουν πάρα πολύ. Πόσο άλλο να αλλάξει. Τρέμουν να αλλάξει, φίλε. Τι να αλλάξει. Έχει γυρίσει ο Τέντζερ και βρήκε όχι, τον καπάκι. Όχι, δεν με κατάλαβες. Εγώ δεν μιλάω για αλλαγές για προπονητές. Σε καμία των περιπτώσεων δεν γίνεται αλλαγή από κανέναν. Ούτε από τον Ολυμπιακό με τον Μαρτίνεθ που λέμε τώρα, ούτε ξέρω εγώ από τον Παναθηναϊκό με τον. Απλά λέω ότι οι ομάδες πλέον δεν μπορούν να αλλάξουν πολλά στοιχεία στο παιχνίδι του. Εγώ αυτό βλέπω. Δηλαδή δεν είναι εκεί οι προπονητές οι οποίοι μπορούν να σκεφτούν κάτι για να κάνουν κάτι διαφορετικό από αυτό που βλέπουμε. Και η Ευρώπη. Μιλάει το τέταρτο budget. Όπως και. Εντάξει, οκ. Okay. Δηλαδή, βλέπεις τώρα τους τέσσερις, τους Big Four που τους διάβαζα σήμερα. Λοιπόν, και τις ξέρεις πλέον τις αδυναμίες τους, τα προτερήματά τους, ποιος μπορεί να κάνει τη ζημιά περισσότερο στον άλλον, ποια ομάδα, ξέρω εγώ, φτάνει εύκολα στον γκολ, ποια ομάδα βάζει... Προβλέψεις. Ναι, είναι όλοι, δηλαδή λίγο πολύ, τους ξέρεις. Ξέρεις τις ομάδες. Ναι. Δεν θα αλλάξει κάτι. Πλέον... Δεκέμβριο μπήκαμε, άμα δεν το ξέρουμε άλλη μόνο. Αυτό λέω, δηλαδή, είχαμε πει στην αρχή ότι θα φτάσουμε κάποια στιγμή, παιδιά, περιμένετε, ότι θα φτάσουμε, ξέρω εγώ, θα φτάσουμε σε ένα σημείο, στο Νοέμβριο, τέλη Δεκεμβρίου και θα πούμε ότι αυτές είναι οι ομάδες, αυτά είναι που είδαμε και δεν μπορεί να αλλάξει κάτι παραπάνω. Τέλος, αυτό βλέπουμε τώρα. Πόσο να αλλάξει μετά δηλαδή, μετά τα Χριστούγεννα να έχουν φάει τη γαλοπούλα, μπορεί να είναι πιο βαρύ, ξέρω εγώ, τι να σου πω. Κάτι άλλο δεν μπορώ να δω όμως εγώ. Να αλλάξει προς το καλύτερο ο Παναθηναϊκός όταν μου βάζει τους ίδιους και τους ίδιους. Να αλλάξει τι ο Σπόρα, να αλλάξει την εικόνα της ομάδος. Δηλαδή έχει ένα κόλλημα όλες, μιλάμε και τον βάζει συνεχόμενα. Λες και έχουν βγάλει συμβόλαιο ότι η αλλαγή θα είναι ο Σπόρα και δεν θα είναι, ξέρω εγώ, Μεγέφη, δεν θα είναι κάποιος άλλος. Ή δεν μπορεί να αλλάξει ο Παναθηναϊκός μια φορά το σύστημά του να παίξει ένα 4-4-2 ή να παίξει ένα 3-5-2. Μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα. Είναι δύσκολο. Οκ, okay, εφόσον είναι δύσκολο δεν, και είσαι ο ίδιος. Δεν αλλάζει εύκολα. Ναι, εφόσον είναι, δεν μπορεί να αλλάξει. Ή ο Ολυμπιακός, εκεί με τον Μπιέλο, άλλος έχει κολλήσει. Μπιέλα, πάει, εκεί, αριστερά. Βλέπω τα σχόλια, έβλεπα, εχθές που έβλεπα τα σχόλια, πολύ κράξη μου έπεσε στο Γιωβάνοβιτς που έβαλε και το Βέρμπιτς που τον ξεκίνησε. Ναι. Στην αρχή, πριν γίνει το λάθος, δηλαδή όλοι οι Παναθηναϊκοί γκρινιάζανε που ξεκίνησε το Βέρμπιτς. Ο Βέρμπιτς ήταν από τους καλύτερους στην εθνική. Σου λέει μπας και στο μομέντο, τον έβαλε. Ναι. Δεν έπιασε. Ζεροτόντο, μηδέν, κουλουράκι, τίποτα. Πήρε τα φώτα μετά ο Μπρινιόλι που έκανε την κέλα ναι. Και βρήκανε τώρα να πάλι θυμόμαι. Έχω και τον Παναθηναϊκό, τον Παναθηναϊκό. Πάλι καλά, αυτοί λένε όχι Ειρήνα. Κάπου να σου πω και να γκρινιάξει, τι θα καταφέρει. Αυτή είναι η στάνη, αυτό το γάλα βγάζει. Ακριβώς, μπράβο ρε φίλε. Αυτό λέμε. Τέλος. Έχεις τον Αλαφούζο, έχεις τον Γιωβάνοβιτς. Είδαμε τον Αλαφούζο, αν λέγαμε καβούρια το Μελισανίδη, ο Αλαφούζος τότε τι είναι. Πάλι καλά τους νοικοκύρευσε εκεί με τα χρέη και τα τέτοια. Πήρε τον Γιωβάνοβιτς, σου λέει νοικοκύρης φαίνεται ο άνθρωπος. Και όντως τον νοικοκύρευσε το. Όχι, ναι, ρε, εντάξει, αλλά ξέρεις κάποια στιγμή, επειδή έχει απαιτήσεις ο Παναθηναϊκός, δεν είναι Βόλος. Καταλαβες. Δηλαδή ούτε όφι είναι ο Παναθηναϊκός. Ούτε Αστέρας Τρίπολης. 1-2 στην Τρίτη, καιρός να πάμε παρακάτω. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Και δεν είναι και τυχαίο το pattern, το μοντέλο. Ξανά πάλι πρώτος με διαφορά, ας πούμε, βέβαια λιγότερη διαφορά φέτος. Αλλά ξανά φεύγει και φαίνεται ξανά στο χειμώνα που αρχίζει και ζορίζεται. Γιατί όπως πολύ σωστά είπατε, πέρσι ο Παναθηναϊκός από την έδρα του που δεν κέρδισε κανέναν εκεί πέρα και έχασε τους βαθμούς στα play-off. Έχασε ρε φίλε πάρα πολλούς βαθμούς και έχασε και στο πρωτάθλημα μετά και τα παιχνίδια στο 1-0 και με το μισό 0. Δεν κερδίζει έτσι πρωτάθλημα ρε παιδάκι μου. Τι γίνεται να πάρεις έτσι πρωτάθλημα. Δηλαδή τώρα σε γεμίζει ας πούμε ξέρω εγώ αυτή η εικόνα καμία από τις τέσσερις ομάδες. Να σου πω την αλήθεια λίγο. Δηλαδή ο ΠΑΟΚ μπορεί να είναι επιθετικά καλός, να έχει λύσεις επιθετικά, να είναι γεμάτος σε σχέση δηλαδή με τους άλλους, δηλαδή να πατάνε καλύτερα. Δηλαδή κοντά είναι να σου πω κάτι, ο Ολυμπιακός με τον ΠΑΟΚ, έτσι όπως τους βλέπω, είναι κοντά τα ρόστερ τους στο κομμάτι του το επιθετικό. Δηλαδή έχουν τους παίκτες οι οποίοι μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Αμυντικά όμως, ο ΠΑΟΚ είναι να μου το ρίχνει στον πάτο. Μιλάμε, κοίτα λίγο ποιους παίκτες έχει πίσω και τι λάθη γίνονται σε μάτσα, ας πούμε, σοβαρά. Μετά η ΑΕΚ, η οποία έχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, το πώς θα μεταφερθεί η μπάλα από το κέντρο μπροστά στην επίθεση. Ψάχνουμε, ξέρω και εγώ, το βέλος. Ρίχνουμε το βέλος. Ρίχνουμε την παλιά, την ψηλή. Άμα ήταν ο Τζούμπερ χθες,
Γιατί το παιχνίδι το είδες καθόλου? Μπάνησες καθόλου λίγο την ΑΕΚ με, το, με τα Γιάννα? Είδα, είδα λίγο όμως. Ένα κουραστικό λίγο παιχνίδι το... στο οποίο εγώ θυμάμαι από όλο το μάτς. Αυτό που μου έχει μείνει, εκτός από τον Τζούμπερ που έκανε και τον γκολ και έκανε και άλλη μια προσπάθεια για μια άλλη ευκαιρία, σε κάποια φάση είδα και μια προσπάθεια του Πινέδα. Όλο το άλλο παιχνίδι ύπνος. Ο Πινέδα ήταν πολύ καλός. Ναι, ακριβώς. Που κάνει μια ωραία φάση, δεν ξέρω αν είδες στο δεύτερο ημίχρονο εκεί πέρα. Ναι. Που κάνει μια πολύ ωραία τρίπλα. Άδειασε, ξέρω και εγώ, άνοιξε τους χώρους. Έκανε μια κάθετη. Δεν θυμάμαι κάτι άλλο. Τι να πω δηλαδή. Δεν χρειάστηκε και τίποτα παραπάνω. Ναι, ρε παιδάκι μου, εντάξει. Αλλά, Γιάννη, ναι, πολύ... κοίταξε. Και με αυτές τις ομάδες περιμένεις, ας πούμε, να παίξεις και μια μπάλα. Δηλαδή, να ανοίξεις λίγο. Να ανοιχτείς, να παίξεις λίγο μπαλίτσα, ρε παιδάκι μου. Θετική εντύπωση μου έκανε το γήπεδο που ήταν χαλή. Καλά, πάντα δεν ξέρω τα τελευταία χρόνια, αν θυμάσαι πιο παλιά, τα Γιάννα είχαν αυτό το πρόβλημα με το γήπεδο. Τώρα δεν το έχουν τα τελευταία χρόνια. Είναι χαλή, όντως. Και γι' αυτό χάνουν από τις μεγάλες ομάδες. Εντάξει, τι άγανε. Υπομονή θέλει το ποδόσφαιρο. Δυστυχώς είναι τα παιδάκια αυτά, πρέπει πως σηκωθήκαν το πρωί, αν παίξανε καλά, πως ναι. Λένε μεταξύ τους, αν κάνανε πλάκα. Σωστός. Είναι αυτά δύσκολα πράγματα. Εντάξει, και άμα περιμένεις, όπως είπες, με την Εθνική Σλοβενίας που έχει αγκαλιάσει ο Παναθηναϊκός, επίσης είναι δύσκολο. Ναι. Καλή η παρέα εκεί πέρα. Τέλος πάντων. Για τον Παναθηναϊκό μιλάω, για το, τους, που έχει τους Σλοβένους. Ναι, τους ναι, ναι. Έχει τα θετικά, έχει και τα αρνητικά κι αυτό. Εντάξει, ναι, πάντα έτσι είναι στον ποδόσφαιρο. Δεν μπορούμε να πούμε κάτι άλλο. Είδαμε και τη City με τη Liverpool. Δεν ξέρω αν είδατε το Σάββατο. Προλάβατε τίποτα? Το είδα αυτό το match. Το είδα λίγο, όχι πάρα πολύ. Είδα ένα ημίχρονο βασικά, γιατί μετά έβλεπα τον Ολυμπιακό. Ξέρεις, γιατί δυστυχώς έπεφτε. Είδα μόνο το πρώτο ημίχρονο, ας πούμε. Ναι. Ρέση, ναι. Αυτός ο. Έχει γίνει τόσο παιχτάρα αυτός ο. Κοίτα, έβαλα στο μυαλό μου τώρα. Στον Μπορσόη. Όχι, θα σου πω τώρα. Πες τον αρέσει. Ο Άρωνο. Ο Άρωνο. Αυτός που παίζει έξω δεξιά. Ναι, δεξιμπάκ, ο Άρωνο. Όχι. Θα σου πω τώρα. Α, εσύ λες τον μπροστινό που το 60. Τη Λίβερπουλ βασικά. Τη Λίβερπουλ. Το δεξί μπάξουλο. Τον Αλεξάνδρου. Αυτόν τον άλλον. Ναι, αυτόν καλά τον είπα. Τον 66. Αυτός που, είναι το, που παίζει δεξί μπακ. Μιλάμε αέρινος. Τι ήταν αυτός, ρε. Επιθετικά είναι άριστος. Αμυντικά έχει τα προβλήματα αυτός και γι' αυτό τον κράζουν. Ρε, εσύ μιλάμε. Του είχε κάνει ένα κάτω. Μιλάμε ότι ώρα ήθελε, έμπαινε μέσα. Εν τω μεταξύ, πολλές φορές έβγαινε πρώτο στην μπάλα. Και διάβαζα τώρα, δεν ξέρω αν ισχύει αυτό, αλλά τον βλέπω ότι ξέρεις, γιατί και η κορμοστασιά του που τον έβλεπα είναι ωραίος. Δηλαδή είναι ποδοσφαιριστής ο οποίος το ξέρει το τόπι, έχει δουλέψει, είναι δουλεμένος. Μου αρέσει. Αυτός έχει εξελιχθεί στη Λίβερπουλ. Βέβαια πολύ. Το Σαλάχ τον είδα πεσμένος έτσι γι' αυτά. Έβλεπα εκεί τον Τζιμίκα, το μάλι πίσω ο Νίτζα. Έχει γυρίσει. Μιλάμε Νίτζα. Άντε, άσε τον άνθρωπο να παίξει να πούμε. Τώρα για πάμε θα γυρίσει ο Ρόμπερτς, οπότε θα ξαναπαίξει. Ναι, όντως. Έχεις και ένα δίκιο σε αυτό. Να το λες. Βέβαια. Το πρόβλημα με τον Τζιμίκα είναι που τον κράζουν είναι ότι έπρεπε να. Πολλοί λέγανε τώρα που ανανέωσε. Κακώς ανανέωσε. Έπρεπε να πάει σε μόνο να παίξει. Ναι. Αλλά από την άλλη, κάτι τέτοιοι παίκτες είναι η χαρά του προπονητή. Γιατί ούτε γκρινιάζει, ούτε λαλάει. Και τον βάζει τώρα όταν λείπει ο βασικός του, ούτε γάτα ούτε ζημιά. Τι θα κάνουμε. Αυτό είναι θέμα προπονητή. Για να το καταφέρει ο προπονητής είναι πολύ δύσκολο. Γιατί όλοι θέλουν. Εντάξει, τώρα και η μία διαφορά που έχει καταφέρει ο Αλμέιδα είναι αυτό συγκριτικά με του υπόλοιπου. Ναι. Άντε τώρα να μπει στο Φορτούνι, δεν θα παίξει, ας πούμε, για να ξεκουραστεί. Θα κατεβάσει τα μούτρα του. Δεν γίνεται αυτό. Θα το πρέπει να μπει στο ημίχρονο όπως πάει καλή. Να βοηθήσει. Γιατί ο Ολυμπιακός έχει τόσο σοβαρά θέματα. Θέλει πολύ δουλίτσα. Το ξέρω. Έχει πολύ δρόμο μπροστά ο Ολυμπιακός. Δυστυχώς. Πάρα πολύ δρόμο. Και είναι στο ίδιο σημείο. Δηλαδή, Ροντινέι, Φορτούνι. Άμα παίζουν αυτοί, βοηθάνε και γίνεται κάτι. Άμα δεν είναι αυτοί, καλή νύχτα. Άσε, θα δούμε την Πέμπτη τα ματσάκια. Και την Παρασκευή, Πέμπτη. Πολύ ψωμάκι. Έχει πολύ μάμ την Πέμπτη, οπότε θα είμαστε όλοι έτοιμοι για να παρακολουθήσουμε τα μάτς την Πέμπτη. Να δούμε και τι γίνεται και την Παρασκευή θα είμαστε εδώ όλοι ξανά, 4 ώρα πάλι, για να πούμε τα καθέκαστα, να δούμε τα χάλια των ομάδων μας. Άμα δούμε καμιά έκπληξη, μακάρι, αλλά έτσι όπως τα βλέπω τα πράγματα, ξεκινήσαμε καλά στους ομίλους και πάμε από το κακό στο χειρότερο. Δυσκολευόμαστε τώρα, ναι, δυσκολευόμαστε. Τώρα, ναι. Τώρα πάρα πολλές δυσκολίες έχουν γεμίσει. Έτσι. Λοιπόν, ώρα ευχαριστώ. Και καλή συνέχεια από μένα. Έγινε. Καλή εβδομάδα. Επίσης. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Ευχαριστώ όλους
που μείνατε μέχρι και τις 6 για να μιλήσουμε για αυτά που είδαμε το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την Παρασκευή. Μπροστά μας έχουμε τα μάτς του Europa League. Έχουμε την Πέμπτη στις 8 παρατέταρτο το μάτς της ΑΕΚ με την Brighton μέσα στη Νέα Φιλαδέλφια. Ο Ολυμπιακός παίζει εκτός στο Freiburg στις 8 παρατέταρτο πάλι. Είναι δύο πολύ σημαντικά μάτς και για την ΑΕΚ και για τον Ολυμπιακό. Θεωρώ ότι και οι δύο ομάδες έχουν πολύ δύσκολο, ειδικά ο Ολυμπιακός, αλλά και η ΑΕΚ. Τον Παναθηναϊκό παίζει στις 10 στη Villarreal. Και από ό,τι θυμάμαι τώρα, ο ΠΑΟΚ και αυτός πρέπει να παίζει εκτός. Νομίζω παίζει και αυτός στη Γερμανία στις 10 η ώρα και αυτός. Οπότε μελέτη, επίβλεψη και την Παρασκευή θα είμαστε εδώ και πάλι για να τα πούμε. Ευχαριστώ πολύ για την παρέα. Καλό βράδυ και θα κλείσουμε με Black Sabbath.